Τετάρτη σου το ανάγνωσμα και απόψε το βράδυ κοντά μου έχω την παρέα της Τετάρτης, τον φίλο μου τον Λεωνίδα τον Αποσκήτη, τον παλιό μου συνεργάτη τον Γιώργο τον Ζαγρινό, και το θέμα μας είναι επί της ημέρας, όχι εφήμερον αλλά επί της ημέρας. Ανοίγει λοιπόν η συνάντηση στις Βρυξέλλες, στο Eurogroup, ανοιχτή συνάντηση, συμπέρασμα τίποτα, ο καθένας ταμπουρωμένος πίσω από τις θέσεις του, και πριν από λίγο μάλιστα ολοκληρώθηκε το έκτακτο Eurogroup. Κάποιοι λένε ότι το κλίμα ήταν καλό, εύκρατο και υγιεινό, ότι επικράτησε μετριοπάθεια στις τοποθετήσεις των εταίρων. Κάποια στιγμή αναμένεται την επόμενη ώρα να εκδοθεί κοινό ανακοινωθέν, το οποίο βγαίνει με αρκετή δυστοκία. Τι να κάνουμε, υπάρχει αυτό το φαινόμενο, αλλά είναι μια θετική εξέλιξη, καθώς ανοίγει το δρόμο, από ό,τι φαίνεται, κάποιας πολιτικής συμφωνίας. Έτσι τουλάχιστον φαίνεται. Αγαπημένοι μου, εδώ είμαστε στις συγκεκριμένες μεγάλες στιγμές, και είναι πραγματικά μεγάλες ώρες. Βέβαια την ίδια μέρα είχαμε τη συνάντηση του Υπουργού Εξωτερικών με τον κύριο Λαυρόφ, σπουδαία συνάντηση, στην οποία μάλιστα ο Λαυρόφ αναφέρθηκε στο γεγονός ότι μας συνδέουν πάρα πολλά με την Ελλάδα, πολύ περισσότερα από οποιαδήποτε άλλη χώρα της Ευρώπης, και πάνω απ' όλα η Ορθοδοξία. Έτσι μας είπε ο Λαβρέτης. Σημασία έχει ότι είχαμε να κάνουμε συνάντηση Υπουργών Εξωτερικών Ελλάδος και Ρωσίας κάνα 2 δεκαετίες. Από την Κίνα δεν έχω μάθει τι έγινε. Ήρθαν κάτι ευχαριστήριες επιστολές, συγχαρητήριες επιστολές του Προέδρου της Κίνας, ο οποίος μάλιστα τονίζει ότι υπάρχει έντονο επενδυτικό ενδιαφέρον και για επέκταση των ήδη υπαρχούσων επενδύσεων. Αλλά να σου πω την αλήθεια, τη μαύρη μου αλήθεια, εμένα θα μου αρκούσε 5-6 εκατομμύρια Κινεζάκια να αρχόντουσαν το καλοκαίρι εδώ για τουρίστες. Θα ήταν για μας ευλογίας το ανάγνωσμα. Λεωνίδα μου, έτσι είναι όπως το είπες. Να διορθώσω όμως μόνο στο θέμα της συνάντησης. Θα έλεγα ότι η συνάντηση σε τέτοιο κλίμα καλό, γιατί είχε γίνει παλιότερα. Οι πρώτες εντυπώσεις πάντως από το Μπράντε Φέρ, αυτό όλο με τους τραπεζίτες που δίνει η Ελλάδα αυτή τη στιγμή, θα έλεγα έτσι συνοψίζοντας ότι πρώτον βλέπουμε ένα Τσίπρα που κρατάει το ρόλο του σκληρού, και η στάση του είναι αυτή κατά βάση που θέλει ο λαός και την επιδοκιμάζει με τα υψηλά ποσοστά αποδοχής που βλέπουμε να παίρνει η κυβέρνηση πέρα από αυτούς που την ψήφισαν. 75% ή 72% κάτι τέτοιο. Και 80% έχει ακουστεί. Και 80%. Ή ακόμα και από τις συγκεντρώσεις συμπαράστασης που γίνανε σήμερα σε όλη την Ελλάδα και ήταν τεράστιες. Οι πλατείες γεμίσανε σε μέρη που είναι πολύ δύσκολο να γεμίσει. Πλατεία στην Πάτρα, Φερρυπίν, είχαμε μια τεράστια συγκέντρωση. Αλλά και εδώ στην Αθήνα, Λεωνίδα, με φοβερό κρύο. Εδώ ζούσαμε πάλι μέρες συντάγματος σήμερα. Ναι. Θεσσαλονίκη, Μυτιλήνη, Σάμο, Ρόδο. Όλη αυτή πάντως η συμπαράσταση του κόσμου δεν αφήνει περιθώρια αποτυχίας. Δεν έχει δρόμο επιστροφής. Και καλά εδώ πέρα. Έξω που είχαμε σε καμιά κουσαριά ευρωπαϊκές πόλεις συγκεντρώσεις. Και στην Ευρώπη, ναι. Και στην Ευρώπη θα γίνει τη Δευτέρα το Πανευρωπαϊκό. 16 του μηνός. Απ' την άλλη έχουμε ένα Βαρουφάκη ο οποίος έχει ένα περίεργο στυλ, δείχνει μια φοβερή αυτοπεποίθηση, δείχνει να γνωρίζει τα οικονομικά, δείχνει ότι δεν τον ενδιαφέρει, δεν έχει τίποτα να χάσει, δεν είναι ένας επαγγελματίας της πολιτικής και δεν έχει το στήσιμο του κομματάνθρωπου. Πραγματικά είναι απολύτως άξιο ποιος τον επέλεξε τον κύριο Βαρουφάκη. Αυτό είναι ακόμα ένα ένιγμα.
Έχει εντυπωσιάσει πάντως τόσο τους Έλληνες όσο και το εξωτερικό. Έχει αλλάξει τελείως το στυλ. Πήρε 130.000 ψήφους, μην ξεχνάμε. Του πολιτικού, έτσι όπως το ξέρανε κατεστημένα, με τη γραβάτα, με τη φάτσα την περίεργη, με το γυαλί το βαρεμένο. Και μια που λέμε για τον Γιάννη το Βαρουφάκη, να πούμε ότι σήμερα Γιάννη Μένανη. Είχε συζήτηση με τη Λαγκάρτ και ήταν λέει, πολύ σημαντική και ουσιώδης η συζήτηση με τη Λαγκάρτ. Και είπε, μετά από αυτό είπε ο Βαρουφάκης, μάλιστα ότι μένουμε στο ευρώ. Ναι. Και η Λαγκάρτ η ίδια έδειχνε ότι ήταν κατευχαριστημένη. Ναι. Ξέρω εγώ το γούσταρε, τον είδε να πούμε. Τι βρήκε στην κουβέντα επάνω. Πάντως παρόλο που όλες οι κινήσεις του φαίνεται να είναι μία στο καφί, μία στο πέταλο, έχει πάρει αντιφατικές θέσεις. Φερρυπίν έχει πάρει πολύ πατριωτικές θέσεις σε συνέντευξη που έδωσε, όπου μίλησε ότι οι Έλληνες ξαναλένε το όχι και ότι χρειαζόμαστε το πνεύμα του όχι. Και απ' την άλλη βλέπουμε να υμνολογεί την Ευρώπη, να λέει για τους Γερμανούς κλπ. Ίσως είναι μέσα στα πλαίσια της θεωρίας των παιγνίων που διδάσκει. Δεν ξέρω. Πάντως, άποψή μου είναι ότι δεν χρειάζονται υποχωρήσεις πριν από την τελική αναμέτρηση και αυτό το θέμα, το μεγάλο χαρτί που είχαμε, το κούρεμα του χρέους, δεν πρέπει να το κάψουμε. Δεν πρέπει να το κάψουμε νωρίς τουλάχιστον. Συμφωνώ απόλυτα. Είναι το δεύτερο ή το τρίτο βήμα. Και τέλος θα ήθελα να πω ότι οι έξυπνες κινήσεις της κυβέρνησης μέχρι τώρα θεωρώ ότι είναι η ταχύτητα με την οποία έκανε αυτές τις αναγνωριστικές επαφές και κινήθηκε τις πρώτες 10 μέρες έτσι ώστε ανάγκασε τον εχθρό, το πούμε εισαγωγικά και χωρίς εισαγωγικά, να δείξει τα χαρτιά του και να δείξει τον κινησμό του γρήγορα. Και να αποκαλύψει ένα μέρος των προμάσεων του. Να πέσουν οι μάσκες. Είναι γνωστό ότι οι Γερμανοί που ελέγχουν το χρήμα δεν πρόκειται να κάνουν πίσω εύκολα και ότι θέλουν να καταστήλουν την ανταρσία, στο πούμε, την ελληνική με αναλγησία. Ναι, για να μην έχει και άλλους μιμητές. Μην αρχίσει κανένα ντόμινο περίεργο και δεν μαζεύεται. Το μόνο που μένει σε εμάς είναι πάντα να ακολουθήσουμε αυτό που ιστορικά ήταν η τακτική μας. Ταμπούρι και κούγκι, άμα χρειαστεί. Αυτό το σύστημα που παίζουμε Λεωνίδα, διαχρονικά. Δεν αντιλέγω. Και εγώ έχω να πω πάνω σε αυτό ότι όντως η Ελλάδα πάντοτε διέπρεψε όταν έβαλε την πατρίδα μπροστά και όλοι με το αέρα από τη μια ή από το μονόλαβε από την άλλη καταφέρνανε θαύματα. Όμως οφείλω να πω κάτι. Θα φανεί περίεργο. Θα πάρω αυτή τη στιγμή μια θέση πώς βλέπω και τη μεριά του Σόιμπλε. Ο Σόιμπλε είναι ένας πολιτικός ο οποίος ο άνθρωπος κατέληξε εξαιτίας της πολιτικής και των επιλογών του κατέληξε να είναι σε ένα καραουτσάκι. Συνέχισε όμως, που δείχνει άνθρωπο με δύναμη, συνέχισε τη μάχη εκεί στην πολιτική. Συνεπώς δεν είναι και αυτός ένας εύκολος αντίπαλος. Όμως εγώ θα ρωτούσα τον κύριο Σόιμπλε μέσα από την καρδιά ενός Έλληνα που αγαπάει τους Γερμανούς. Εγώ τους αγαπάω τους Γερμανούς γιατί πηγαίνουν συνεχώς σε αρχαιολογικούς χώρους όταν κατεβαίνουν στην πατρίδα μας. Και αυτό... Παλιότερα ιδίως. Τώρα έχουν γίνει τουρίστες και αυτοί. Ναι, εντάξει, αλλά ακόμη συνεχίζουν. Ναι. Ήθελα λοιπόν να πω, αφού το αρέσει και ο Γκέτε, γιατί για μένα ο Γκέτε είναι ένας Γερμανός, ένας Έλληνας που γεννήθηκε στη Γερμανία, και αφού το αρέσει λοιπόν ο Γκέτε, να το ρωτήσω, κύριε Σόιμπλε, από έναν απλό Έλληνα πολίτη, είναι δυνατόν να βγαίνετε και να λέτε, εάν η Ελλάδα δεν ακολουθήσει μνημόνιο και πρόγραμμα, τέλος η Ελλάδα? Πώς είναι δυνατόν? Είσαστε ένας υπουργός οικονομικών μιας χώρας της Ευρωπαϊκής Ενώσεως. Ένας υπουργός μιας χώρας της Ευρωπαϊκής Ενώσεως. Δεν είσαστε κάτι άλλο. Συνεπώς, πώς αποφασίζετε για 17 άλλα κράτη ότι η Ελλάδα τέλος? Έχετε εσείς το χρήμα? Είσαστε ένα θωρηκτό με λεφτά και τράπεζες που έχουν το χρήμα? Και εμείς είμαστε η χώρα που είναι η μάνα του πολιτισμού της Ευρώπης. Άρα λοιπόν και εμείς να διεκδικούμε. Διεκδικείτε εσείς λόγω χρήματος και διεκδικούμε και εμείς λόγω πολιτισμού. Πρέπει λοιπόν να βγει μια άκρη σε αυτό και το λέω με αγάπη πραγματικά, γιατί χρειαζόμαστε κι εμείς την οργάνωση των Γερμανών που έλεγε μια φορά Ανδρέας εδώ που μιλούσαμε, αλλά δεν χρειαζόμαστε το σκληρό, σχεδόν κομπιουτερίστικο δογματισμό που διακρίνει το κόλλημα, θα έλεγα, μερικούς Γερμανούς πολιτικούς, οι οποίοι όταν αποφασίσουν κάτι δεν κάνουν μοίρα δεξιά. Μοίρα, λεπτό μοίρας δεξιά ή αριστερά. Ξέρεις, η διαφορά ανάμεσα στον
στον πρώτο της Ευρώπης, από τον ηγέτη της Ευρώπης, είναι μια πολύ λεπτή γραμμή. Ηγέτης της Ευρώπης ή αρχηγός της βγαίνει εκείνος ο οποίος έχει κερδίσει το θαυμασμό, την ψυχή, την αποδοχή και αποτελεί παράδειγμα για τους υπόλοιπους ευρωπαϊκούς λαούς. Και συνεπώς και το σεβασμό. Και το σεβασμό τους. Το να είσαι ο πρώτος ή να είσαι ο γκαουλάιτερ της Ευρώπης δεν λέει τίποτα. Δεν νομίζω ότι η Γερμανία έχει ποτέ κερδίσει το σεβασμό της Ευρώπης. Και νομίζω ότι επαναλαμβάνεται πάλι η ίδια τακτική των προηγούμενων πολέμων, μόνο που είναι οικονομική η μορφή αυτή τη φορά. Τα έχουμε πει άλλωστε αυτά. Νομίζω τώρα ότι είναι η ώρα να μιλήσουμε με τον φίλο οικονομολόγο, τον Σπύρο τον Λαβδιώτη, να μας δώσει μια πιο εξειδικευμένη ενημέρωση και ανάλυση των όσων συμβαίνουν. Με μεγάλη μας χαρά. Ο κύριος Λαβδιώτης έχει διατελέσει ανώτερος αναλυτής χρηματοοικονομικών στην Κεντρική Τράπεζα του Καναδά. Είναι ένας άνθρωπος που τα γνωρίζει από μέσα αυτά όλα τα παιχνίδια. Δεν είναι ούτε από καθέδρας αναλυτής. Και το πιο σημαντικό από όλα, που εκτιμώ ιδιαίτερα στο Σπύρο το Λαβδιώτη, είναι ότι έχει ασχοληθεί με την ελληνική φιλοσοφία για πολλά χρόνια και έχει με τα βιβλία του δείξει τη διαφορά μεταξύ της οικονομίας όπως την όρισαν οι αρχαίοι φιλόσοφοι και των σημερινών παιγνίων των οικονομικών, που ουσιαστικά είναι εις βάρος των λαών. Και φούσκες. Ναι, φούσκες, ναι. Επιτέλους, δηλαδή, θα έχουμε έναν άνθρωπο ο οποίος μπορεί να μας μιλήσει για τις τράπεζες. Ακριβώς. Για το μεγάλο απαγορευμένο κεφάλαιο. Ναι. Τις όντως ούσες οικονομίες, όπως ήταν στην αρχαία Ελλάδα. Ναι. Είναι στο τηλέφωνο. Ναι. Καλησπέρα κύριε Λαβδιώτη, είμαστε ο Μαζαράκης ο Ανδρέας. Καλησπέρα, ναι. Κοντά μου έχω τους συντρόφους μου, τον Λεωνίδα τον Αποσκήτη, τον Γιώργο τον Ζακρινό, και μεγάλη μας χαρά που είσαστε κοντά μας. Πανομοίας. Είπαμε, επιτέλους βρέθηκε ένας άνθρωπος για να μιλήσουμε και τα οικονομικά, αλλά πάνω απ' όλα το θέμα των τραπέζων. Αλήθεια, Σπύρο, θυμάμαι το άρθρο στο Nexus που είχε κάνει μεγάλη εντύπωση για την Τράπεζα της Ελλάδος. Αυτό το θέμα πολλοί κόσμοι δεν το γνωρίζει. Τελικά η Τράπεζα της Ελλάδος είναι κρατική τράπεζα, είναι ελληνική ή δεν είναι? Δεν είναι καν, είναι ιδιωτική. Η Τράπεζα της Ελλάδος παραδόξως μετά από 86 χρόνια λειτουργίας παραμένει ένας ιδιωτικός οργανισμός, Société Anonyme, της οποίας το μετρικό κεφάλαιο κατά 92% παραμένει ακόμη άγνωστο στον ελληνικό λαό. Για πρώτη φορά το άρθρο δημοσιεύτηκε σχεδόν πριν 4 χρόνια, το Μάρτιο του 2011. Το 2011, πριν από το Σύνταγμα. Ναι. Και έκτοτε βασικώς δεν έχει δοθεί καμία επίσημη απάντηση, λόγω του ότι ο οργανισμός αυτός είναι οργανισμός ο οποίος είναι ανεξάρτητος και υπεράνω του νομικού πλαισίου της χώρας, και ταυτόχρονα ονομάζεται Τράπεζα της Ελλάδος, δηλαδή έχει το περίβλημα της Τραπέζης της Ελλάδος, και στο άρθρο 46 αναφέρει ρητά ότι δεν δανείζει στο ελληνικό κράτος, και στο άρθρο 48 ότι όποιος τολμήσει αξιωματούχος της ελληνικής κυβέρνησης να ελέγξει τα βιβλία της τραπέζης, αυτό το απαγορεύεται ρητός. Οπότε δεν σας εκπλήσει το γεγονός για τη λίστα Λαγκάρντ, γιατί τόσα χρόνια δεν έχει βγει ακόμη η λεγόμενη αλήθεια γύρω από αυτή την πολύ θλιβερή κατάσταση. Την αλήθεια αυτή την ξέρει κύριε Λαβδιώτη η Τράπεζα της Ελλάδος? Τι είπατε? Την αλήθεια αυτή για τη λίστα Λαγκάρντ, η Τράπεζα της Ελλάδος την ξέρει? Βεβαίως, διότι η Τράπεζα της Ελλάδος, κοιτάξτε, όλες οι τράπεζες υποχρεωτικά, οποιοδήποτε βάσματα γίνονται, οφείλουν να τα ανακοινώσει η Τράπεζα της Ελλάδος. Και είναι ο μόνος οργανισμός ο οποίος γνωρίζει ακριβώς τι έχει γίνει. Σε όλες τις άλλες τράπεζες. Βεβαίως, διότι έχει τον εποπτικό έλεγχο επί των τραπεζών. Άρα είναι και η τράπεζα η οποία ξέρει το πώς φύγαν τα λεφτά έξω. Και πώς φύγαν τα λεφτά έξω και πώς μεταβιβάστηκαν με το έολο επιχείρημα
το λεγόμενο too big to fail, είναι πολύ μεγάλες οι τράπεζες να αποτύχουν, όλες τις ζημιές στον κρατικό προϋπολογισμό, και από εκεί κοινωνικοποιήθηκαν αυτές οι ζημιές για να τις πληρώνει ο Έλληνας πολίτης για πολλά χρόνια. Και εκεί είναι το πιο σοβαρό θέμα, λόγω του ότι αυτή η τρομακτική δανειοδότηση, δηλαδή των 240 δις που μας δώσανε δίθεν για να σωθεί η χώρα από τη χρεοκοπία, το οποίο ποσό αυτό αποτελείται από τα δύο μνημόνια που είναι βασικά δανειακές συμβάσεις των 110 δισεκατομμυρίων του πρώτου μνημονίου του Μαΐου του 2010 και του δευτέρου μνημονίου με το λεγόμενο PSI, το κούρεμα των 130 δις. Από αυτά δυστυχώς και το λέω αυτό διότι αυτό επιβεβαιώνουν τα στοιχεία, μόνο το 11% του δανείου αυτού εδόθηκε για τις ανάγκες του ελληνικού δημοσίου. Το υπόλοιπο ποσό εδόθηκε για να σωθούν οι τράπεζες του Βορρά. Δηλαδή τα χρήματα βγήκαν και σε τριγωνική σχέση μετατοπίστηκαν, δηλαδή μεταβιβάστηκαν στον κρατικό προϋπολογισμό και επήλθε η κατάρρευση της οικονομίας και η δέσμευση της χώρας για πολλά χρόνια. Δηλαδή τα λεφτά μπήκαν στην Ελλάδα. Βγήκαν, αυτό λέει. Μπήκανε στην Ελλάδα και την ίδια στιγμή βγήκανε. Φαινομενικά μπήκανε. Και μάλιστα και με κέρδος, με τόκο νομίζω για τη Γερμανία. Δηλαδή κέρδισε η Γερμανία. Μόνο τόκο, εμείς πληρώσαμε ακριβώς από τότε που γίνανε τα μνημόνια 56 δισεκατομμύρια σε τόκους. Αυτό, αν λάβετε υπόψη ότι ο κρατικός προϋπολογισμός αυτή τη στιγμή με 46 δισεκατομμύρια που εισπράττονται από φόρους, αυτοί οι φόροι επαρκούν να πληρώσουν συντάξεις, μισθούς και όλες τις κρατικές υπηρεσίες. Και εδώ εδόθηκε υπομορφή αλληλεγγύης, κοινωνικής αλληλεγγύης, γιατί αναφέρεται και ρητός στα επίσημα κείμενά τους, assistant, βοήθεια, με 56 δισεκατομμύρια σε τόκους που τους πληρώσαμε, μόνο μία χρονιά. Το 11 τους πληρώσαμε 17 δισεκατομμύρια, ήταν 34% των εσόδων του κράτους για τόκους. Αυτά είναι πραγματικά στοιχεία. Σας αναφέρω. Άρα Σπύρο, για να το πούμε άλλη μια φορά, είναι μύθος το ότι τους χρωστάμε και μας κάνουν χάρη και όλη αυτή η προπαγάνδα που γίνεται και εδώ και στην Ευρώπη από τα θερέφωνα, ας πούμε, του συστήματος για να πείσουν τον ελληνικό λαό να δεχθεί αυτά όλα. Βεβαίως. Κοιτάξτε προσοχή. Η πραγματική εικόνα ποια ήταν? Η Ελλάδα θυσιάστηκε, όχι πειραματόζω αυτό, διότι υπάρχει ένα τεράστιο πρόγραμμα, το λεγόμενο νεοφιλελεύθερο πρόγραμμα, το οποίο βασικά είναι ένας Ζουρλομανδίας λιτότητος. Ναι. Απλώς επελέγει η Ελλάδα διότι ήμασταν η μόνη χώρα που είχαμε το μεγαλύτερο δημοσιονομικό και χρέος. Αυτά τα τακτοποιήσαμε όμως. Και κατά τη διάρκεια αυτή, για να επεξηγήσω στους ακροατές σας πώς μπήκαν και βγήκαν, είναι το γεγονός ότι τα χρήματα αυτά αμέσως μόλις έγινε το πρώτο μνημόνιο και για το οποίο έχουμε πλέον το επίσημο έγγραφο, το άκρος απόρριτο έγγραφο του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου, το οποίο μόλις πριν 6 μήνες κυκλοφόρησε, το οποίο αναφέρει ρητός ότι η ελληνική κυβέρνηση τότε δεν απεδέχτη τους όρους του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου, ότι θα πρέπει τότε να γίνει αναδιάρθρωση του χρέους. Και δεν έγινε λόγω του ότι όλο το σύστημα της Ευρωζώνης ήταν έτοιμο να καταρρεύσει. Λόγω του ότι τα χρήματα αυτά που είχαν οι ελληνικές τράπεζες και δανείσανε στο κράτος αλλά και σε ιδιώτες, δεν ήταν δικά τους χρήματα, τα είχαν δανειστεί από τράπεζες γαλλικές κυρίως και γερμανικές και ένα κομμάτι από ολλανδικές και βελγικές. Λοιπόν, όλο αυτό το ποσό, το οποίο ανήρχεται σε 130 δισεκατομμύρια εκείνη την εποχή, διοχετεύτηκε στις τράπεζες. Οι τράπεζες δανειοδότησαν το δημόσιο
και τους ιδιώτες, και στη συνέχεια τα χρήματα αυτά επιστράφησαν πίσω όταν μπήκε το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο το 10 και μας έδωσε τα 110 δις, τα οποία ποσά αυτά μπόρεσαν να κάνουν υγιείς τις τράπεζες, δηλαδή να κρατηθούν, με το να τους δώσουν την ευκαιρία να τα επιστρέψουν αυτά τα χρήματα από εκεί που τα είχαν δανειστεί. Είχε δηλαδή από αυτό το ποσό, κυρίως το αρχικό ποσό, συν 50 δισεκατομμύρια της Ευρωπαϊκής Τράπεζας που είχε βάλει μαξιλάρι τότε το 10 για να σώσει βασικώς, αγόραζε τα ομόλογα τα οποία ξεφόρτωναν η Deutsche Bank και οποιοδήποτε άλλη τράπεζα, BNP κτλ. Λοιπόν, όλα αυτά τα ποσά όμως δυστυχώς περάσαν στον προϋπολογισμό να τα πληρώσει ο Έλληνας πολίτης, φορολογούμενος, ο οποίος δεν φταίει τίποτα σε αυτή την ιστορία. Κύριε Λαβδιώτη, να σας ρωτήσω, Γιώργο Τσαγνός. Γιώργο μου, συγγνώμη, πρέπει να κάνουμε ένα time. Κύριε Λαβδιώτη μου, μένετε στο τηλέφωνο σας, γιατί πρέπει να κάνουμε ένα μικρό time out. Βεβαίως. Αγαπητέ μας κύριε Λαβδιώτη, εδώ είμαστε και πάλι. Σας ακούω. Και ο Γιώργος Τσαγνός έχει μια ερώτηση. Έχω μια ερώτηση, κύριε Λαβδιώτη. Βεβαίως. Γνωρίζαμε και γνωρίζουμε ότι η Ελλάδα χρωστούσε, όπως και όλα τα κράτη, σε κάποιους διεθνείς δανειστές, δεν μπορώ να το κρατήσω, διεθνείς τοκογλύφους, και ξαφνικά αυτά τα χρήματα τα οποία χρωστούσαμε έγιναν με ένα μαγικό τρόπο, φυσικά με αυτό το σύστημα της Τρόικα, ξαφνικά κρατικά χρέη προς τους πολίτες, τους φορολογούμενους της Ευρώπης. Όχι όλους. Κοιτάξτε, δεν είναι σε εμάς, επειδή είμαστε υποποτήρηση, έγινε το πιο φρικτό πράγμα, λόγω του ότι αυτό το δάνειο, το μαμούθ, αποτελούσε το 125% το καθαρίστου εθνικού προϊόντος. Εμείς είμαστε υφηγένεια κατά κάποιο τρόπο. Ακριβώς. Δηλαδή είναι διαφορετικές οι καταστάσεις με τις άλλες χώρες. Παραδείγματος χάρη η Ιρλανδία ήταν σε πολύ καλή θέση. Μόνο το 25% του ακαθαρίστου εθνικού προϊόντος αποτελούσε το κρατικό χρέος. Οπότε υπήρχε δηλαδή ένα πολύ μεγάλο buffer zone, δηλαδή ένας χώρος για να μπορέσει να απορροφήσει το δικό της το χρέος που προέκυψε από τις τράπεζες, που ήταν 86 δις. Λοιπόν, οπότε η σχέση χρέους με το καθάριστο εθνικό προϊόν πήγε γύρω στα 100. Υπέφερε ο ελληνικός λαός, αλλά επειδή είναι διαφορετική η μορφή της οικονομίας της, αυτό έγινε για να σωθούν βασικά και εκεί οι γερμανικές ίδιες τράπεζες, οι οποίες ήταν εκτεθειμένες σε ένα ποσό 220 δισεκατομμυρίων, διότι όπως θα γνωρίζετε ότι η Ιρλανδία υπέφερε, δηλαδή η κρίση της λόγω προήλθε λόγω των μεγάλων δανείων, στεγαστικών δανείων που αφορούσαν την οικονομία, και όχι, δηλαδή δεν έχει σχέση με το δικό μας με το πρόβλημα. Μάλιστα. Και γι' αυτό ξεπέρασε την κρίση και το καθάριστο εθνικό προϊόν έπεσε εκεί μόνο 10%, ενώ εμείς καταστρέψαμε την οικονομία μας, και τώρα ακόμη είναι 26% η ανεργία, 50% στους νέους. Και αυτό έγινε λόγω του ότι οι δικοί μας πολιτικοί θελήσανε να παρουσιάσουν το πρόβλημα ως δημοσιονομικό πρόβλημα. Δηλαδή εμείς πληρώνουμε ένα τεράστιο χρέος, το οποίο, όπως σας είπα προηγουμένως, μόνο τα 27 δις αφορούσαν πληρωμές για την κρατική λειτουργία του κράτους. Το υπόλοιπο είναι τραπεζικό χρέος και αυτό το βαπτίσανε δημοσιονομικό, και με αυτόν τον τρόπο η Ευρώπη συνέχισε να δανείζει στη χώρα, δηλαδή οι πιστωτές τους, λόγω του ότι με αυτόν τον τρόπο επωφελούνται ήδη. Δηλαδή αυτή τη στιγμή έχουμε μια κατάσταση στην οποία από αυτά τα δάνεια που έχουν γίνει στη χώρα μας, και ιδίως από, όπως γνωρίζετε, δεν κουρεύτηκε ο δημόσιος τομέας, το οποίο περιλαμβάνει την ΕΚ,
Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα και το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, και από τα ελληνικά ομόλογα τα οποία έχουν τεράστια κέρδη, και η Γερμανία αυτή τη στιγμή έχει ωφεληθεί περίπου με 2 δισεκατομμύρια από τα κέρδη, διότι διανέμονται, όπως ξέρετε, σύμφωνα με την κλίδα που έχει κάθε χώρα στην Ευρωζώνη, και η Γερμανία έχει τη μεγαλύτερη κλίδα, 27%. Και μέχρι σήμερα ανακοινώθηκε από τους ξένους αναλυτές και λέει τι κάνουν οι Έλληνες. Η Φιλανδία βρέθηκε στον προπολογισμό της να έχει καταχωρήσει κέρδη της τάξης των 237 εκατομμυρίων από κέρδη των ελληνικών ομολόγων, και τα πληρώνει ο Έλληνας πολίτης. Είναι φρικτή η κατάσταση. Θα ήθελα να ρωτήσω τώρα για τη σημερινή πραγματικότητα και τις κινήσεις του πρώτου δεκαπενθήμερου της νέας κυβέρνησης. Τι εκτίμηση κάνεις, δηλαδή τι σωστές κινήσεις έγιναν, τι λάθη πιθανόν έγιναν μέχρι σήμερα και πού πάει τώρα αυτή η κατάσταση? Κοιτάξτε, η κατάσταση, όπως γνωρίζετε, ότι αυτή τη στιγμή τα τελευταία νέα, τουλάχιστον πριν με καλέσετε, ήταν να έχουν ως εξής. Δηλαδή ότι κατά τη διάρκεια του Eurogroup δεν βρέθηκε συμβαστική λύση, και έτσι οι δύο πλευρές συμφώνησαν ότι το ελληνικό ζήτημα εξεταστεί εκ νέου την ερχομένη Δευτέρα στο τακτικό Eurogroup, γιατί σήμερα ήταν το έκτακτο Eurogroup. Η εκτίμησή μου είναι η εξής, ότι αυτό που ζητάμε είναι εύλογο ότι πρέπει να γίνει αποδεκτό. Λόγω του ότι η χώρα έχει ένα τεράστιο χρέος, το οποίο δεν είναι αυτό που βλέπετε τα 230. Το χρέος το πραγματικό είναι γύρω στα 550, διότι δεν έχει ενημερωθεί ο ελληνικός λαός τι ακριβώς έχει γίνει. Από το 2012 έχουμε μετακυλήσει τα χρέη που οφείλουμε στην λεγόμενη Ευρωζώνη και στο Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. Βασικός είναι η Ευρωζώνη. Είναι 195 δισεκατομμύρια, τα οποία τα έχουμε μετακυλήσει για 15 χρόνια. Δεν εμφανίζεται κανένα χρεολύσιο, ούτε τόκος για 10 χρόνια. Δηλαδή πάνω από μισό τρεις. Ακριβώς. Και αυτά δεν έχει χαρίσει τους τόκους, είναι αναβολή. Και αν κανείς κάνει μια μελέτη τι τόκους πρέπει να πληρώσουμε, διότι αυτός ο δανεισμός πηγαίνει μέχρι 32 χρόνια, δηλαδή λήγει το 2044. Γι' αυτό αν κανείς κοιτάξει το χρονοδιάγραμμα του χρέους, το πιάνει ένα σύγκριο. Λήγει το σημερινό μέχρι το 2057. Δηλαδή αυτό το χρέος όχι μόνο δεν είναι βιώσιμο, όχι σε αυτή τη ζωή, ούτε στη μεταθάνατο ζωή, και τα παιδιά που θα γεννηθούν θα έχουν ως φωτοστέφανο ένα κομμάτι του χρέους. Δηλαδή είναι απίστευτη κατάσταση. Γι' αυτό η θέση μου πάντοτε υπήρξε ότι μόνο με διαγραφή του χρέους, εφόσον το χρέος αυτό το οποίο έχει υπομειστεί ο ελληνικός λαός αδίκως για να εξυπηρετήσει τους ξένους δανειστάς και να λειτουργήσει ένα ημιτελές σύστημα της Ευρωζώνης, τρομερά ελαττωματικό. Θα σας εξηγήσω γιατί είναι ελαττωματικό. Δεν έχει ούτε παράθυρα ούτε στέγη, διότι δεν έχει γίνει ποτέ η τραπεζική ενοποίηση. Δεν υπάρχει ομοσπονδία στα δημοσιονομικά χρέη. Λένε ότι αυτό χώρια την πολιτική και ενοποίηση, η οποία ουδέποτε θα γίνει. Κύριε Λαδιώτη, λένε όμως ότι για την ενοποίηση την οικονομική και τραπεζική, ότι δεν το θέλουν οι μικρές χώρες κυρίως, επειδή είχαν... Όχι, δεν είναι έτσι. Έτσι τουλάχιστον άφησαν να ακούγεται. Όχι, αν είναι δυνατόν, διότι οι μικρές χώρες θα ευνοηθούν από αυτό το μοντέλο, και σας παίρνω ένα παράδειγμα. Δηλαδή μία μορφή λεγόμενης νομισματικής ενοποίησης είναι ο επιμερισμός των χρεών και των ανοιγμάτων, δηλαδή απαιτήσεις χρεώσεων των τραπεζών, τις οποίες οφείλει να τις διευθετήσει η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα. Λοιπόν, κατά συνέπεια, στη δική μας την περίπτωση, αυτά τα ελλείμματα που υπήρχαν στους λογαριασμούς, μαύρες τρύπες, οι οποίες προήλθαν από, και γι' αυτό ζητάμε, δηλαδή το πιο σημαντικό είναι να γίνει διεθνής λογιστικός έλεγχος, όχι μόνο από εμάς, του χρέους, για να λάμψει η αλήθεια, την οποία δεν θέλουν να κάνουν,
διότι εδώ μόνο τιμωρηθήκαν οι δανειστές, εμείς, οι οποίοι οι πιστωτές... Οι δανειζόμενοι ήθελα να πει. Συγγνώμη, οι δανειζόμενοι, βεβαίως, ναι. Οι δανειζόμενοι, δηλαδή οι δανειολήπτες που ήμασταν εμείς. Ναι. Αλλά οι πιστωτές δεν τους έχει επιβληθεί καμία ποινή υπό μορφή δηλαδή μιας σωστής εκτίμησης, λόγω του ότι και αυτοί έχουν την ευθύνη που τα δίνουν τα λεφτά. Και γιατί τα δίνουν τα λεφτά? Τα δίνουν λόγω του ότι οι τόκοι εδώ πέρα ήταν μεγαλύτερα από ότι οι τόκοι σε μια άλλη χώρα με χαμηλότερο πιστολικό. Οπότε και αυτοί θα έπρεπε να τιμωρηθούν σαν εκμεταλλευτές κι αυτοί. Βεβαίως, μα εκεί είναι το θέμα. Ότι και τώρα σε πρόσφατο ανακοινωθέν, δηλαδή για την αξιολόγηση της Ιρλανδίας, το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο αναφέρει τον λάθος και εκεί ένα νέο mea culpa για την Ιρλανδία, λόγω του ότι έπρεπε από τότε να τιμωρηθούν και οι πιστωτές, αλλά οι πιστωτές περισσότερο ήταν οι γερμανικές τράπεζες. Θυμάμαι κάποια στιγμή το 1984 εκείνο τον αντιμότατο Δοζίγδη να γυρνάει και να λέει στον περιβόητο Παπανδρέου, του λέει μέσα σε 4 χρόνια οδήγησε στο ελληνικό χρέος από τα 9 ή 11 δισεκατομμύρια δολάρια, το οδήγησες στα 65 ή 70 δισεκατομμύρια δολάρια. Υπάρχει έλεγχος αυτών των δανείων? Υπάρχει ελεκτικό συμβούλιο το οποίο ελέγχει τα χρήματα αυτά που πήγανε και που διετέθησαν? Και γυρνάει και του λέει μια φοβερή φράση, διότι εγώ πιστεύω, του λέει, ότι το μεγαλύτερο μέρος αυτών των χρημάτων είναι απλές λογιστικές εγγραφές. Τα χρήματα αυτά δεν μπήκαν στην πατρίδα μας. Αυτό ήτανε συνταρακτική καταγγελία ενός παλαιού Υπουργού Οικονομικών και Βιομηχανίας. Έτσι λειτουργεί του έντιμου Ζήγη. Δηλαδή, εάν θα γίνει ποτέ έλεγχος από το 1981 μέχρι τώρα, υπάρχει ελεκτικό συμβούλιο το οποίο κανονικά θα έπρεπε να ήταν υπερκομματικό, θα έπρεπε να ήταν από όλες τις παρατάξεις και να έλεγχε και την τελευταία δεκάρα που παίρνει στην Ελλάδα. Και πού στο διάλογο πηγαίνει? Τέτοιο πράγμα υπάρχει? Θα σας απαντήσω ότι δεν υπάρχει, αλλά βασικώς όλο το σύγχρονο χρήμα είναι λογιστικό χρήμα. Είναι δηλαδή, καλύτερα θα έλεγα, είναι πιστωτικό χρήμα. Λοιπόν, το πρόβλημα... Όταν λέτε πιστωτικό χρήμα, τι εννοείτε? Εννοώ ότι μία τράπεζα έχει ένα μικρό ποσοστό ως αποθεματικό και ταυτόχρονα δημιουργεί το χρήμα από το τίποτα. Δηλαδή, έχεις 10.000 έχεις κεφάλαιο και με αυτό το κεφάλαιο το βάζεις σαν κολάτρα ως αποθεματικό και μπορείς και κάνεις δανειοδότηση 20 φορές επάνω σε αυτό το κεφάλαιο. Δηλαδή το πιστωτικό χρήμα είναι δηλαδή δανείζεις αέρα. Αέρας είναι χαρτιά που σου υπόσχονται ότι αυτό το χαρτί που κρατάς είναι 300.000 ευρώ. Είναι αυτό που είπατε προηγουμένως και είναι ένα χαρτί αέρα, ναι, λογιστικής μα έτσι λειτουργεί. Δηλαδή μια τράπεζα σας δίνει ένα δάνειο, δεν σημαίνει ότι δηλαδή 100.000 πάτε να δανειστείτε σε μια τράπεζα και σας λέω και εγκρίνω το δάνειό σε 100.000. Εκείνη τη στιγμή τι γίνεται? Γίνεται ταυτόχρονα μια ταχυδακτηλουργία. Τοποθετείς εσάς 100.000 στο λογαριασμό, η οποία είναι ηλεκτρονική εγγραφή στο λογαριασμό σας και την ίδια στιγμή πιστώνει το δικό της λογαριασμό ως asset, ως περιουσιακό στοιχείο, το ποσό το οποίο εσάς σας έδωσε και είναι αυτό δάνειο. Λοιπόν, δεν σημαίνει ότι η τράπεζα έχει 100.000 μέσα στο τραπεζικό της λογαριασμό, δεν έχει τίποτα.
Έτσι. Αλλά εσείς έχετε τις 100.000 και αυτό θα πάτε το ποσό να το δώσετε σε οποιοδήποτε οφείλεται, είτε αυτό είναι στεγαστικό δάνειο, αν είναι να το δώσει το μηχανικό, στον εργάτη, οτιδήποτε. Αλλά έχετε 100.000. Έτσι λειτουργείτε εσείς. Συνεπώς, και έχει από πίσω η τράπεζα το λεγόμενο reserve ως αποθεματικό, ένα ελάχιστο ποσό σε περίπτωση που συμβεί κάτι σύμφωνα με τους κανόνες δηλαδή της Κεντρικής Τράπεζας, η οποία καθορίζει τι αποθεματικά πρέπει να έχει σε σχέση με τα δάνεια τα οποία θα χορηγήσει. Κύριε Λαδιώτη, με άλλα λόγια, μπορούν να πάνε 30 άτομα να πάρουν 10 εκατομμύρια δάνειο και όχι μόνο να μην έχει τράπεζα, θα τους δώσει κάποια χαρτιά που θα λένε να τα έχετε τα 10 εκατομμύρια, τα χαρτιά το αποδεικνύουν, θα πάνε με τα χαρτιά για να καλύψουν κάποια άλλα χαρτιά για να πάρουν κάποιο σπίτι και όχι μόνο δεν θα έχει τράπεζα, αλλά όταν θα τα δώσει θα τα παραθέσει και σαν δική της περιουσία. Δηλαδή θα κατοχυρώσει κάτι το οποίο δεν είχε. Μέσα από αυτά τα... Έτσι ακριβώς είναι και γι' αυτό σας λέω ότι έχει γίνει ένα από τα μεγαλύτερα έγκλημα, ότι ακριβώς αυτά τα δάνεια τα οποία είναι λογιστικές εγγραφές, είναι πιστωτικό χρήμα, μετακυλήθηκε, δηλαδή μεταβιβάστηκε στην πραγματική οικονομία και έχει συντριβεί ο λαός από αυτό. Δεν έχει ξαναγίνει. Δηλαδή μια τεράστια, ιστορία. Μια τεράστια οικονομική τρύπα, με λίγα λόγια, που τη φορτώσανε στις πλάτες του ελληνικού λαού όλα αυτά τα χρόνια. Πολύ σωστά. Και επειδή μιλήσαμε για διαγραφή τώρα, και η οποία διαγραφή υπήρχε και προεκλογικά στο πρόγραμμα του ΣΥΡΙΖΑ, μετεκλογικά είδαμε όμως κάποιες άλλες αντιλήψεις να επικρατούν ή τουλάχιστον να μπαίνουν πάνω στο τραπέζι των διαπραγματεύσεων. Τι βλέπετε τώρα, τι μπορεί να πούμε ότι συμβαίνει? Θα γίνει διαγραφή, θα ζητήσουμε διαγραφή, θα πάει στις καλένδες? Να σου το θέσω το πράγμα με απλό τρόπο, ότι από τη στιγμή εμείς που χάσαμε την νομισματική αρχή, δηλαδή το δικαίωμα της έκδοσης του νομίσματος και της πίστοσης, είμαστε τελειωμένοι. Διότι όπως ξέρετε αυτός είναι ο όρος της Ευρωζώνης, ότι για να ενταχθούμε στην Ευρωζώνη έπρεπε η νομισματική αρχή να απολέσουμε το δικαίωμα της έκδοσης του νομίσματος, δηλαδή όλη η νομισματική πολιτική μεταφέρθηκε σε έναν αλότερο οργανισμό στη Φραγκφούρτη και από εκεί και έπειτα όλες οι ανάγκες του κράτους εξυπηρετούνται πλέον μέσω δανεισμού. Λοιπόν, αυτό δημιουργεί το λεγόμενο πρόβλημα του χασίματος της εθνικής κυριαρχίας. Οπότε φτάνω τώρα να σου απαντήσω στην ερωτική σας ερώτηση. Τι έγινε για το θέμα της διαγραφής? Λοιπόν... Ναι, γιατί η μετεκλογική πλέον συμπεριφορά της κυβέρνησης. Λοιπόν, κοιτάξτε, οπότε αυτή τη στιγμή έχουμε υποστεί ένα κεφαλοκλείδωμα. Δηλαδή, η Τράπεζα της Ελλάδος λέει ότι από τότε που μπήκαμε στην Ευρωζώνη, σου λέει εγώ είμαι ένα περίπτερο, ακολουθώ τις κατευθυντήριες γραμμές της ΕΚ. Και εγώ δεν δανείζω στο κράτος, δεν αναγνωρίζω κράτος. Λοιπόν, στη συνέχεια η ΕΚ σου λέει όπως προχθές, εγώ δεν αναγνωρίζω το ομόλογά σου, δεν μπορεί να δανειοδοτηθείς από μένα, κατά συνέπεια έχεις το ΕΛΑ είναι ο έκτακτος μηχανισμός ρευστότητος και αυτός ελέγχεται πάλι από μένα, διότι κάθε 15 μέρες θα πρέπει να εγκρίνω αν θα σου δώσω ρευστότητα ή όχι. Και το ποσό αυτό καθορίστηκε σε 60 δισεκατομμύρια, το ανώτερο, το οποίο είναι πολύ μικρό ποσό για να αυτά του Ντράγκη τα καινούργια τώρα. Ναι, να εξυπηρετήσει την ελληνική οικονομία. Λοιπόν, κατά συνέπεια, το θέμα της διαγραφής του χρέους, εάν δεν γίνει, επειδή όπως σας είπα προηγουμένως έχουμε αποκλειστεί, διότι και ο τρίτος τρόπος μηχανισμού για να μας χορηγήσει βοήθεια, ο οποίος είναι αυτός που ανακοινώθηκε πρόσφατα, το λεγόμενο QE, Quantitative Easing, δηλαδή ποσοτική διευκόλυνση, η οποία ξεκινάει από την 1η Μαρτίου του 2015 και χορηγούνται 60 δισεκατομμύρια σε μηνιαία βάση σε όλο το τραπεζικό σύστημα της Ευρώπης για να αγοραστούν ομόλογα.
των κρατών μελών μέχρι το 2016 το Σεπτέμβριο, δηλαδή θα χορηγηθεί ένα ποσό της τάξης του 1 τρισεκατομμυρίου, 100 δισεκατομμυρίων, και την μικρή Ελλαδίτσα που αποτελεί το 2% της Ευρωζώνης την αποκλείει. Άρα έχουμε αποκλειστεί πλήρως. Ευρώ δεν υπάρχουν πέρα των 2-3 μηνών, τα οποία προκύπτουν από ένα μικρό πλεόνασμα. Κύριε Λαβδιώτη, όμως να πούμε ότι εάν επέλθει συμφωνία, τότε αυτό μπορεί να αρθεί. Δηλαδή να πάρουμε τελικά χρήματα, να αλλάξει την απόφαση και ο Ντράγκη και να μπορέσει η Ελλάδα να έχει και αυτή, να μετέχει αυτού του 1.350 δις. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Δεν γίνεται πια. Διότι παραβιάζουμε το καταστατικό της Κεντρικής Τράπεζας, η οποία αυτή τη στιγμή τα δικά μας ομόλογα αξιολογούνται σκουπίδια. Κατά συνέπεια δεν έχουμε την πιστοληπτική ικανότητα, ούτως ώστε να τα δεχθεί. Πρέπει να παραβιάσει τους δικούς τους κανονισμούς. Και εμείς δεν είμαστε σε θέση να αλλάξουμε τους δικούς τους κανονισμούς, ούτε αυτοί. Όμως, Σπύρο, τελικά οι αποφάσεις μάλλον θα είναι πολιτικές παρά οικονομικές. Και εδώ πρέπει να δούμε είναι και τα δύο, Λεωνίδα. Πρέπει να είναι ο Λεωνίδας απέναντι. Ναι. Και είναι πάντοτε, και πάμε πάλι στην αρχαιότητα στην Αριστοτέλη, η οικονομία και η πολιτική είναι άρρηκτα συνδεδεμένες. Ο Αριστοτέλης έλεγε ότι δεν μπορεί να ξεκινήσει να μιλάς για πολιτική αν δεν έχεις λύσει το πρόβλημα της αυτάρκειας. Την οποία αυτάρκεια εμείς ουδέποτε την είχαμε. Γιατί αυτές οι ερωτήσεις που μου θέτετε είναι ακριβώς ένα τεράστιο πρόβλημα, ότι αποσυνδέθηκε η πολιτική από την οικονομία, με αποτέλεσμα τα τελευταία 40 χρόνια συνέχεια να έχουμε ελλειμματικούς προϋπολογισμούς. Συνεπώς και να φτάσουμε σε αυτή την άθλια κατάσταση στην οποία φτάσαμε. Και γι' αυτό οι πολιτικοί ποτέ δεν είχαν ούτε καθαρό μέτωπο, ούτε καθαρό μάτι για να δούνε πώς θα αντιμετωπίσουν την πραγματικότητα. Έχω δύο-τρία ερωτήματα. Θα πάρουμε την ώρα 0. Δηλαδή θα με σε ρίξει. Η επόμενη κίνηση ποια είναι? Λοιπόν, έχουμε... Φτάσαμε στην ώρα 0, είσαστε έξω από το ευρώ. Δεν μπορεί να γίνει αυτό αμέσως. Αυτό θα να σου πω. Δεν πηδάμε, δεν κάνουμε άλμα στο κενό. Και γι' αυτό προσπάθησα, επειδή η κατάσταση την έχουν φτιάξει, δηλαδή τόσο την έχουν συνδέσει με νόμους, είναι ένα νομικό πλαίσιο. Ναι. Και από την αρχή, από τη συνθήκη του Μάστριχτ, δεν υπάρχει πλαίσιο εξόδου από την Ευρωζώνη. Δεν μπορεί να σε πετάξουν. Αυτά που λέγανε ήταν εκφοβισμός. Για να πληρωθούν τα δάνειά τους και να συγκαλυφθεί το γεγονός ότι τα δάνεια αυτά δεν δόθηκαν στον ελληνικό λαό, αλλά δόθηκαν για να σωθούν το δικό τους τραπεζικό σύστημα. Λοιπόν, οπότε... Τι κάνουμε στην περίπτωση της ρήξης? Τι γίνεται? Άμα έρθουμε σε ρήξη, ναι. Λοιπόν, αυτό το οποίο θα αποφασιστεί θα είναι να μας δοθεί και θα δοθεί, διότι δεν μπορεί νομικός να μας βγάλουν ούτε εμείς να φύγουμε. Είναι τόσο κόμπλεξ το νομικό σύστημα, το οποίο αυτό δεν μπορεί να γίνει ούτε σε μία μέρα ούτε σε δύο μέρες. Ναι, εμείς τι κάνουμε εδώ πέρα? Αλλά ούτε αυτούς να γίνει. Εδώ τι κάνουμε εμείς? Εμείς τι κάνουμε, λοιπόν, είναι το εξής, ότι πρώτα γιατί μέρα παραμέρα, μας οδηγήσουν στον τοίχο. Μέρα παραμέρα μας μιλάνε για Brexit. Ναι, μα δεν υπάρχει άλλη λύση. Η λύση πάντοτε ήταν αυτή από την αρχή. Πρέπει να αντιληφθούμε. Και αυτό ήταν από την αρχή λόγω του ότι δεν έχουμε εμείς ευρώ, επειδή το διεθνές ισοζύγιο πληρωμών μας ήταν πάντοτε αρνητικό. Και ιδίως το εμπορικό. Κατά συνέπεια πάντοτε ήθελες χρήματα για να τα δώσεις στο εξωτερικό. Άρα το πρόβλημα το δικά μας προήλθε λόγω του ότι η διεθνής επενδυτική θέση της χώρας ήταν 220 δισεκατομμύρια μείον σε σχέση. Αν τα δάνειά μας ήταν εσωτερικής μορφής όπως είναι στην Ιαπωνία, δεν θα είχαμε το πρόβλημα. Θα κινείται το χρήμα μέσα. Δηλαδή θα δανείζαμε, θα απλώς θα πέρανε ένα μικρό τόκο, αλλά το χρήμα θα έμενε στην οικονομία. Λοιπόν, άρα είμαστε σε πολύ άσχημη κατάσταση τώρα. Δηλαδή η διαπραγματευτική μας θέση όντως είναι αδύνατη. Λοιπόν, αλλά επειδή είμαστε μια χώρα στην οποία
έχει γίνει αυτό το οικονομικό έγκλημα, ότι μετακυλήσαν αυτά τα δάνεια, τα οποία δεν οφείλονται σε κρατικές δαπάνες, να τα πληρώσει ο Έλληνας φορολογούμενος για τα επόμενα χρόνια, πολλά χρόνια. Γι' αυτό το θέμα, σε αυτό επάνω έχουμε μια διαπραγματευτική ικανότητα της λεγόμενης διαγραφής του χρέους. Λοιπόν, αν ακολουθήσουν αυτή τη σκληρή γραμμή, θα τα χάσουν όλα. Δηλαδή, αν ακολουθήσουν οι Ευρωπαίοι εννοείς. Δεν θα τα χάσουν. Ναι, ναι. Έτσι θα χάσουν ένα τεράστιο, δηλαδή αυτή τη στιγμή το συνολικό ποσό που οφείλουμε. Άρα βλέπεις ότι δεν θα ακολουθεί, θα συνεχίσει. Πόσο είναι το συνολικό ποσό? 550 το συνολικό δις. ποσό οφείλουμε σε αυτή τη στιγμή στατικός, δηλαδή 195 δισεκατομμύρια. Μάλιστα. Στα κράτη μέλη της Ευρωζώνης. Άρα δεν κινδυνεύουμε. Έτσι. Λοιπόν, κύριε καθηγητά, 32 δισεκατομμύρια στο Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. μάλιστα, θα πρέπει να κάνουμε τη διακοπή μας εδώ πέρα. Θα ξανασυζητήσουμε αυτά τα τεράστια θέματα, γιατί μας ανοίγεται πολλές μεγάλες πληγές και πρέπει να καταλάβει για πρώτη φορά αυτός ο Κοσμάκης το τι έγινε. Δεν έχουμε καταλάβει τι έγινε. Το υποφέρουμε, το σηκώνουμε στους ώμους μας και δεν ξέρουμε γιατί το σηκώνουμε. Λοιπόν, θα είμαστε και πάλι κοντά και μαζί. Ήταν μια υπέροχη ώρα για όλους μας. Ότι προσπάθησα λίγο να διαφωτίσω, δεν ξέρω αν το πέτυχα. Πολύ το πετύχατε. Το κρυφό σχολείο δουλεύει μια χαρά. Λοιπόν, την αγάπη μας. Θα τα ξαναπούμε. Ναι. Καλά και σας ευχαριστώ. Γεια σας κύριε Λαλή. Γεια σας. Μετά αυτή τη συγκλονιστική κατάθεση, μια ώρα που για πρώτη φορά επιχειρήθηκε εν μέρη πραγματική ενημέρωση σε όλους μας, γιατί ατέλειωτα μπλα μπλα ακούμε από τα ΜΜΕ, διάφοροι επωνύμους ανώνυμοι καταθέτουν τις απόψεις τους. Είχαμε όμως την τύχη, τη μεγάλη, να μιλήσει ένας άνθρωπος βγαλμένος μέσα από την καρδιά του τραπεζικού συστήματος. Και δεν θα είναι η πρώτη φορά που θα επικοινωνήσουμε μαζί του. Έχουμε πάρα πολλά ανοιχτά θέματα να τα υποβάλουμε, λες και είμαστε ακριβώς σχολείο. Υποχρέωση είμαστε να ξέρουμε που στο διάλογο είμαστε. Γιατί είμαστε. Τι θέλουν από μας. Αν δεν καταλάβουμε ότι ζούμε σε ένα πλάσμα ζωής, ότι δεν υπάρχει αντικειμενική αξία σε τίποτα, παρά είναι όλο μια ατέλειωτη πλαστογραφία. Εάν αυτό το πράγμα το συνειδητοποιήσουμε, θα είμαστε έτοιμοι να αντιμετωπίσουμε αυτό που έρχεται. Αρκεί να ξέρουμε. Μεγάλη υπόθεση να μην φοβάσαι αυτό που θέλεις να ξέρεις. Λεωνίδα μου, ήταν πραγματικά η κατάθεση με κάπα κεφαλαίο. Και θα συνεχιστεί αυτή η κατάθεση. Βεβαίως. Τώρα από το οικονομικό πλαίσιο της ενημέρωσης να πάμε στο πολιτικό καθαρά. Έχουμε μαζί μας ένα στέλεχος του ΣΥΡΙΖΑ, ένα στέλεχος του Δίκη, τον γιατρό Παναγιώτη Μαντά. Σε λίγο θα έχουμε τηλεφωνική επικοινωνία μαζί του. Αυτό που θέλω να πω εγώ, ότι μέσα σε αυτό το διαπραγματευτικό brand affair που γίνεται, υπάρχουν κάποια χαρτιά πολύ ισχυρά από μεριάς μας. Το ένα είναι το ζήτημα, το κούρεμα του χρέους της Γερμανίας το 1953 μετά τον ναζισμό, το οποίο μπορούμε να το επικαλούμαστε πάντα, διότι το χρέος τότε της Γερμανίας ήταν λιγότερο σε ποσοστό του ΑΕΠ από ότι είναι σήμερα το δικό μας, και όμως κουρεύτηκε. Μετά οι απαιτήσεις για τις γερμανικές πολεμικές επανορθώσεις προς την Ελλάδα και το κατοχικό δάνειο που το έθεσε και στις προγραμματικές δηλώσεις ο Τσίπρας, και τέλος ο φάκελος Ζήμες και Χριστοφοράκου μαζί με όλα τα συνεπαγόμενα
είδαμε ότι με το που μπήκε αυτή η ερώτηση στον κύριο Σόιμπλε, την άλλη μέρα ή το απόγευμα της ίδιας μέρας αυτοκτόνησε ο υπεύθυνος. Κοίτα και σε πρωτοσέλιδο εφημερίδας να λένε ότι απειλείται και η ζωή του Χριστοφοράκου. Έχουμε τον Λεωνίδα μου, άκουσα σήμερα, δηλαδή το περίμενα, αλλά το διάβασα και σε ρώσικα, μπήκε η Λιούμπα σε κάτι ρώσικα site και από την πλευρά της Σοβιετική Ρωσία για πρώτη φορά απαιτεί από τη Γερμανία Μα θα ξεκινήσει ντόμινο, επανορθώσεις, που είναι 3 εκατομμύρια. οι οποίες είναι 4 τρισεκατομμύρια δολάρια. Μάλιστα. Οι επανορθώσεις δηλαδή της... και άλλων χωρών, όχι μόνο της Ρωσίας. Αυτό είναι που τρέμει η Γερμανία. Λοιπόν, στο τηλέφωνο ο Παναγιώτης Μαντάς. Μας ακούς, Παναγιώτη? Ναι, καλησπέρα. Θα ήθελα να μας δώσεις μια πρώτη εικόνα των πολιτικών εξελίξεων. Τι γίνεται, πώς θα πάει η κυβέρνηση, τι αντιδράσεις υπάρχουν. Σήμερα είδαμε και πολλές συγκεντρώσεις στην παράσταση, αυτό είναι καλό βέβαια. Αλλά υπάρχουν και κάποια παρασκήνια ίσως που δεν τα είδαμε και θα μπορούσες να μας τα μεταφέρεις. Ναι, είναι δύο τα γεγονότα. Να ξεκινήσω από το εγχώριο. Αυτό που είδαμε στην πατρίδα μας ήταν το ξάφνιασμα, θα έλεγα, ακόμα και σε όσους δουλέψαμε ή βοηθήσαμε στο να γίνουν συγκεντρώσεις, το ξάφνιασμα από την μεγάλη μαζικότητα των συγκεντρώσεων σε όλη την Ελλάδα. Και με αυτό το κρύο, μάλιστα. Ο κόσμος αγνόησε το χιόνι, αγνόησε και τις Κασάνδρες, την πέμπτη φάλαγγα τύπου Σαμαρά, ο οποίος προσπαθούσε να φοβήσει μαζί με τον κύριο Βενιζέλο, λέγοντας ότι κάθε αντίσταση στις Βρυξέλλες κινδυνεύει να ρίξει την Ελλάδα στα βράχια. Υπάρχει και ένα γκάλοπ σήμερα σε γνωστό καθεστωτικό δημοσιογραφικό οργανισμό για το τι θέλουν οι αναγνώστες, το ηλεκτρονικό, όπου το ερώτημα ότι προτιμώ να αντισταθούμε έναντι κάθε κόστους παίρνει το 67% των όσων παρακολουθούν. Αυτό συγχρονίζεται με αυτό που έγινε στην πλατεία. Στην πλατεία Συντάγματος, παρότι διαβάζω πάλι σε μεγάλα εγχώρια πρακτορία ότι υπήρχαν 15.000 άτομα, δεν υπήρχαν 15.000 άτομα, υπήρχαν δεκάδες χιλιάδες κόσμου. Υπήρχε μια κοσμοπλημμύρα πρωτοφανής, από τις μεγαλύτερες συγκεντρώσεις που έχουν γίνει στην Αθήνα. Ο κόσμος ο οποίος έμενε εκεί, κόσμος ο οποίος αψήφισε και το κρύο και τις απειλές Σαμαρά. Σε όλη την Ελλάδα, από την δικτύωση που είχαν παιδιά που απετέλεσαν τους πρώην αγανακτισμένους τα προηγούμενα χρόνια, το 2011 και το 2012, σε όλη την Ελλάδα, ακόμα και στην Ήπειρο, σε μικρές επαρχιακές πόλεις, στην Αρκαδία, στην Τρίπολη με 2 και 0 βαθμούς, υπήρχαν μεγάλες συγκεντρώσεις. Δημιουργείται ένα παλαϊκό προοδευτικό μέτωπο. Δημιουργείται μια νέα εθνική λαϊκή ενότητα, θα την έλεγα εγώ, η οποία προτάσει και επιμένει στο ζήτημα της διαγραφής του χρέους, στο ζήτημα των γερμανικών αποζημιώσεων, στο ζήτημα της κατάργησης του μνημονίου και των εφαρμοστικών νόμων. Αυτό ήταν η μία πλευρά. Η άλλη πλευρά ήταν στις Βρυξέλλες, όπου είδαμε μια σκληρή, όπως ήταν τις τελευταίες μέρες, στάση της Γερμανίας και της περί τη Γερμανία, των περί τη Γερμανία χωρών, μια επιμονή στην παράταση του μνημονίου. Δεν έχει βγει ακόμα κοινό ανακοινωθέν. Γνωρίζουμε όμως ότι η ελληνική κυβέρνηση δεν ενέδωσε, επέμενε στις θέσεις της και συνεχίζεται αυτή η σκληρή διαπραγμάτευση, με επόμενο σταθμό τη Δευτέρα στις 16 του μηνός το νέο και τελικό, από ό,τι φαίνεται, Eurogroup. Κύριε Μαντά, επίσης είναι σημαντικό ότι γίνανε, και το γνωρίζετε ήδη αυτό, μεγάλες συγκεντρώσεις, αξιόλογες συγκεντρώσεις πανευρωπαϊκά. Πλέον δεν ασχολείται με το ζήτημα της Ελλάδας μόνο η ευρωπαϊκή διανόηση.
ασχολείται και κόσμος, γιατί από τα μέσα ενημέρωση είδαμε και από απευθείας πληροφόρηση μάθαμε για μεγάλες συγκεντρώσεις. Κύριε Μαντά, όμως αυτή η πρώτη προσπάθεια, έστω και για κοινό ανακοινωθέν, δείχνει ότι υπάρχει μια κατεύθυνση προς μια πρώτη πιθανό την ερχόμενη Δευτέρα κάποιας μορφής πολιτική συμφωνία. Δεν το αποκλείω αυτό. Ναι. Δεν το αποκλείω. Είναι πιθανό, αλλά ο καθένας καταλαβαίνει ότι κάθε πλευρά σε μια διαπραγμάτευση επιμένει και δεν ανοίγει τα χαρτιά της μέχρι την τελική, μέχρι να μπει η τελεία. Επομένως, αυτό που μπορούμε να δούμε σήμερα είναι η άκαμπτη γερμανική, θα έλεγα, στάση και η στάση μιας γερμανοκρατούμενης Ευρώπης, αλλά από την άλλη μεριά μια στεναρή δική μας στάση που εστιάζεται στο ζήτημα της παράτασης, στη μη αποδοχή της παράτασης, εστιάζεται στο ζήτημα της κατάργησης της Τρόικας και της προώθησης πολιτικών διαπραγματεύσεων και σε κάποια άλλα ακόμα κεντρικά σημεία, όπως είναι το Μέιλ Χαρδούμελ και κατ' επέκταση αυτά τα οποία ζητούσαν σαν αξιολόγηση για να προχωρήσουν οι επόμενοι μήνες με την προηγούμενη κυβέρνηση. Θα πρέπει λοιπόν και οι υπόλοιποι Ευρωπαίοι να κατανοήσουν ότι αν δεν ξεκινήσει αντίσταση τώρα, δεν θα έχουμε απλώς μια γερμανική Ευρώπη, θα έχουμε μια γερμανική αυτοκρατορία στην Ευρώπη. Και αν ήταν έτσι, τότε αφήναμε και το Χίτλερ να κατέβει, να τελειώνουμε, να μην πάνε οι πατεράδες μας, οι θείοι μας να σκοτωθούν στο Τεπελένι. Και δεν κάνουμε μια έτσι, να πάμε και στους Τούρκους απέναντι να πούμε, ρε παιδιά, εντάξει, ξαναγυρίζουμε, ελάτε να φτιάξουμε μια Οθωμανική αυτοκρατορία, εσύ θα είσαι μπροστά σε Ερντογάν, έχουμε και ωραία μουσική παρόμοια. Είναι ανάγκη να έχουμε την πότα τη γερμανική στα κεφάλια μας. Αυτό πρέπει να το καταλάβουν όμως και οι Γάλλοι. Οι Βρετανοί το έχουν καταλάβει περισσότερο από τους Γάλλους, νομίζω και οι Γάλλοι τώρα, αλλά ακόμα και οι Ιταλοί. Πάντως, με βάση και τη θεωρία των παιχνίων που πρεσβεύει ο Βαρουφάκης, εδώ πρόκειται για ένα chicken game, όπως λένε, δύο αντίπαλοι πατούν συνεχώς γκάζι, έτσι, προσπαθώντας να τρομάξουν ένα τον άλλον ποιος θα πηδήξει πρώτος, ποιος θα σταματήσει πρώτος. Όμως εδώ υπάρχει περίπτωση να φτάσουμε σε ένα σημείο που κανείς δεν θα μπορεί να σταματήσει και να στρίψει εγκαίρος και να μην είναι αναπόφευκτη η σύγκρουση. Αυτό όμως δεν το θέλουν με τίποτα αυτή τη στιγμή οι Αμερικανοί, οι οποίοι έχουν βγει από τα ρούχα τους με τη στάση της Μέρκελ και παρόλο που έχουν τεράστια συμφέροντα ακόμα με τη Γερμανία, υπογείως πιέζουν για να μην συμβεί κάτι τέτοιο. Διότι, μην κοροϊδευόμαστε, βρισκόμαστε στο έτος των σημαντικότατων γεωπολιτικών εξελίξεων. Το 2015 θα γράψει στην ιστορία, υπάρχει μια τεράστια σύγκρουση που ήδη εξελίσσεται, γεωπολιτική, και κανείς δεν θέλει μέσα από μια σύγκρουση με την Ευρωπαϊκή Ένωση η Ελλάδα να αλλάξει γεωπολιτικό εταίρο. Λεωνίδα, πάνω σε αυτό, Παναγιώτη, πλευρά, βέβαια, ναι. Αυτό έχουμε και άλλα. Μέσα στο ΣΥΡΙΖΑ τι αντίληψη υπάρχει γύρω από όλα αυτά? Δεν είναι μόνο το γεωπολιτικό διακύβευμα, το οποίο είναι εμφανές με πολλές άλλες πτυχές που δεν υπόθηκαν. Υπάρχει και η παγκόσμια καπιταλιστική κρίση, αυτή που άρχισε το 7, κυρίως το 8, από την οποία ο αντίκτυπος της οποίας έπληξε την Ευρώπη. Η Ευρώπη έχει μια μηδενική, θα έλεγα, ανάπτυξη τα τελευταία χρόνια. Η αμερικανική οικονομία δεν μπόρεσε να την ξεκολλήσει. Αυτή η σταθερότητα που έχει φτάσει και σε σημείο να παρουσιάζεται στην Ευρώπη, στον Ευρωπαϊκό Βορρά, αποπληθωρισμός, δηλαδή να αναπτύσσεται, να εμφανίζεται και να αναπτύσσεται ένα καρκίνωμα, όλη αυτή η κατάσταση οδηγεί ακόμα πιο πολύ σε λύσεις χρηματοπιστωτικής κυριαρχίας του. Οι Γερμανοί, δηλαδή χρηματιστές, και η γερμανική τάξη με τις χώρες δορυφόρους προσπαθούν να τη μετακυλήσουν στον Νότο. Μεγαλώνει αυτό το χάσμα. Υπάρχουν αιτίες γενείς. Γι' αυτό και θα έλεγε κανείς ότι ασχολούνται τόσο πολύ με το ελληνικό ζήτημα. Προκύπτει ένα θέμα. Εάν δεν τους ενδιέφερε ο αντίκτυπος από ένα ατύχημα στις διαπραγματεύσεις, τότε γιατί σπέβδουν και ασχολούνται πολύ? Είδαμε, κάλεσαν και την κυρία Λαγκάρτ
να έρθει στο Eurogroup. Με μία απλή ματιά θα δει κανείς μεγάλο αριθμό δημοσιογράφων. Εγώ δεν θυμάμαι άλλο Eurogroup να έχει γίνει και να βλέπουμε στις εικόνες αυτό το πλήθος από δημοσιογράφους και κάμερες. Προφανώς δεν παρακολουθούν ένα σοου, ούτε πουλάνε ένα σοου. Απλώς υπάρχει η αίσθηση στους κύκλους των χωρών, των ηγετικών χωρών της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ότι οποιαδήποτε αναταραχή θα πλήξει μια εύθραυστη οικονομία που έχουν σήμερα. Η Ελλάδα δηλαδή έχει δυνατότητες διαπραγμάτευσης, γιατί ο αντίπαλος δεν είναι αίτητος. Και η γνώμη μου είναι ότι εκεί θα κρυφτεί και το στίχημα. Δηλαδή μια στεναρή στάση όπως τη βλέπουμε μέχρι τώρα της ελληνικής κυβέρνησης και ένα μεγάλο εσωτερικό λαϊκό κίνημα στη χώρα μας, πρωτίστως και σε όλη την Ευρώπη, αλλά κυρίως πρώτα απ' όλα στη χώρα μας, που θα δώσει το μήνυμα και θα δείξει στην κυρία Μέρκελ και σε όσους συντάσσονται μαζί της ότι δεν θα σπάσει. Πάντως και κύριε Μαντάκη, στα γεωπολιτικά, αν το δούμε και επανέλθουμε, θα δούμε ότι επειδή είχαμε τα δικά μας, δεν προσέξαμε ότι τις τελευταίες μέρες εδώ, όχι μόνο την Ουκρανία, το κομπάνι έπεσε στους Κούρδους. Έχασε το Ισλαμικό κράτος. Το κράτησαν οι Κούρδοι. Το κρατήσαν. Ήταν μεγάλο θέμα και αυτό. Και μεγάλο θέμα, και αυτό ανέβασε το ΠΚΚ. Αρχίσαν γιατί οι Πεσμεργκά με τις πρώτες επιθέσεις των τζιχαντιστών υποχώρησαν και βγήκανε μπροστά στην ουσία το JPG, που είναι μια συνέχεια του ΠΚΚ, και φωνάζανε Αμπτουλάχο Τσαλάν οι Κούρδοι τώρα που είχαν πάρει την περιοχή στο Κομπάνι, που σημαίνει ότι ήταν μια πρώτη ήττα της Τουρκίας, και ταυτόχρονα κάτι περίεργο άρχισε να συμβαίνει. Εμφανίστηκε στο BBC καλεσμένος ο Άσαντ. Το πληροφορούμε τώρα, αυτό δείχνει πολλά πράγματα. Δείχνει λοιπόν ότι αρχίζει μια στροφή της Αμερικής, όπου θα γίνει προωθημένος και ο Άσαντ στα συμφέροντα τελικά της Αμερικής. Εδώ είναι το τρελό, και σημαίνει ότι αυτή ειδικά τη στιγμή, επειδή η Τουρκία από ό,τι φαίνεται θέλει να το παίξει ηγέτης του πανισλαμισμού, η Ελλάδα θα είναι καθοριστικά ο προωθημένος αυτή τη στιγμή των αμερικανικών συμφερόντων. Δηλαδή δεν υπάρχει πιθανότητα να κουνηθεί κανείς. Δείτε, υπάρχει και η εκδοχή η πιο ρεαλιστική και εμφανής, ότι χώρες όπως η Ελλάδα και η Κύπρος αποτελούν παράγοντες σταθερότητας. Έτσι. Αποτελούν παράγοντες σταθερότητας χωρίς να χρειάζεται να εικάζει κανείς ότι θα είναι αμερικανικών συμφερόντων ή όχι. Αποτελούν μονόδρομο για το Ισραήλ. Αυτή είναι όλη η ιστορία. Η μόνη διέξοδο την οποία έχει το Ισραήλ είναι ακριβώς να μεγαλάξει ο Ανδρέας σήμερα. Είναι να περάσει από Κύπρο και Ελλάδα. Και αυτό είναι το σημαντικότερο απ' όλα. Τεράστια σημασία έχει η στάση της Ιορδανίας, η οποία είναι ο πιο αποφασιστικός παράγοντας για την περιοχή αυτή. Η θέση της Ιορδανίας και της Αιγύπτου απέναντι στην Ίσραήλ, αλλά και ένα άλλο γεγονός το οποίο παίζει μπάλα, είναι πριν από 2 μέρες από την πλευρά της Κύπρου έγινε ανοιχτή πλέον συζήτηση με τους Ρώσους και στο ζήτημα της εμφανίσεως ή μάλλον του ελιμενισμού ρωσικών πολεμικών πλοίων, όπως και την παρουσία ρωσικού στρατού. Και το αεροδρόμιο Ανδρέας Παπανδρέου παραχωρείται στους. Ναι. Είναι μια συγκυρία όλα αυτά μαζί. Η συμφωνία της Ρωσίας του Πούτιν με την Αίγυπτο. Και αυτό. Δεν θέλω να μπαίνω και σε κομματικές αντιπαραθέσεις. Αυτή τη στιγμή είναι ένας μετοπικός αγώνας που τον δίνει όλη η Ελλάδα. Σε αυτό το μετοπικό αγώνα που τον δίνει όλη η Ελλάδα δεν υπάρχει δεξιός, αριστερός, πάνω, κάτω, πέρα δόθε. Είναι η πιο κρίσιμη στιγμή των τελευταίων 50 ετών. Ό,τι εγκλήματα κάναμε 40 χρόνια, σαν πράσινη, σαν μπλε, σαν κόκκινη, σαν ροζ, έχει έρθει η ώρα 0. Να τα αντιμετωπίσουμε και να δούμε τι γίνεται. Ο Θεός της Ελλάδας, γιατί υπάρχει Θεός της Ελλάδας, βοηθάει ώστε η συγκυρία να είναι πάρα πολύ θετική. Κρατάω μια φράση. Είναι πολύ θετική σχέση με τις προηγούμενες εποχές,
Και είναι μια ευκαιρία, μια νέα κυβέρνηση μακριά από το κατεστημένο να την εκμεταλλευτεί. Σήμερα στις πλατείες φάνηκε ενωμένος ο ελληνικός λαός, φάνηκε ότι προσπερνούνται τεχνητές πράγματι διαχωριστικές γραμμές, οι οποίες δεν αντανακλούν τη σημερινή κοινωνικοπολιτική πραγματικότητα, άλλωστε και πρέπει να επαναχαραχθούν εάν δεχτούμε ότι πρέπει να υπάρξουν. Γι' αυτό ήταν πράγματι μια πρώτη ελπίδα. Αυτό που είδαμε, σας ξαναλέω, ότι άνθρωποι που τυχαίνει να γνωρίζω, που πήραν πρωτοβουλία, ή από τους παλιούς αγανακτισμένους ορισμένοι και ανένταχτοι κτλ. Που πήραν πρωτοβουλία και κάλεσαν τον κόσμο, δεν περίμεναν και δεν είχαν καν ονειρευτεί ότι θα υπήρχε τόσο μεγάλη αποδοχή. Πιστεύουμε και την Κυριακή στις συγκεντρώσεις που έχουν αναγγελθεί για τις 6 ώρα το απόγευμα, πανευρωπαϊκά στη χώρα μας και πανευρωπαϊκά, θα δημιουργηθούν μεγάλα ποτάμια και θα δείξουν ένα αντίπαλο δέος στη Μέρκελ και στις αγορές. Και ήταν και πολύ σημαντικό, δεν υπήρχε αστυνομία σε καμία από αυτές τις συγκεντρώσεις. Αυτό όμως το πνεύμα ενότητας, μην το πυροβολάμε μόνοι μας. Γιατί αυτοί που αυτοκτονήσανε δεν ήταν μόνο δεξιοί ή αριστεροί. Αυτοκτονήσανε όλοι. Όσοι αυτοκτονήσαν ήταν από όλο το φάσμα του ελληνικού λαού. Και όσοι υποφέρανε, δεν υποφέρανε άτομα μιας κομματικής τοποθέτησης. Το σύνολο της Ελλάδος υπέφερε. Άρα λοιπόν αυτό το οποίο έχουμε μπροστά μας δεν είναι να εξαντλείται σε κομματικές αντιπαραθέσεις, μικρότητες και εμβόλυμες εκφράσεις. Θεωρώ τεράστια υπόθεση αυτό το πράγμα το οποίο έχουμε μπροστά μας και μέχρι τώρα ο κόσμος μας δείχνει ότι προχωράτε ενωμένοι σε μια γροθιά. Και αποφασισμένοι. Δεν περνάει ο φόβος, δεν πέρασε προεκλογικά, δεν πέρασε στις κάλπες, δεν περνάει και μετεκλογικά. Να σου πω κάτι. Σε αυτό, επειδή μου αρέσει να δω τα πράγματα με το όνομά τους. 42% αποχή. Είναι έγκλημα 42% Έλληνες να μην πάνε να λάβουν μέρος σε μια μάχη. Κύριε Μαζαράκη, έχω τη γνώμη. Στο τέλος, το να ψηφίσει ένα 14% αποφασισμένο, αυτό είναι πάρα πολύ μικρός αριθμός. Έχω τη γνώμη ότι γι' αυτό χαίρομαι το ότι σήμερα ο οποίος δεν είχε ψηφίσει στις εκλογές. Αυτό λέω. Κατέβηκε και κόσμος, δεν ψήφισε, απήχε, δεν ενδιαφέρθηκε. Ντραπήκαν άνθρωποι που δεν κατεβήκαν να ψηφίσουν. Και καταλαβαίνουν ότι σε μια εθνική προσπάθεια είμαστε όλοι στην πρώτη γραμμή. Τους εμπνέει ο Αλέξης και οι υπόλοιποι, Αντρέα. Είναι αλήθεια αυτό. Αυτά τα παιδιά τους εμπνέουν. Μεγάλη υπόθεση. Εγώ δεν το έχω ξαναδεί αυτό το πράγμα. Λοιπόν, χάρηκα πολύ κύριε Μαντά. Να είστε καλά. Ήταν ωραία κουβέντα. Για χαρά, για χαρά. Επανερχόμεθα και πάλι στην απόψινή μας εκπομπή. Λεωνίδα μου, στην τηλεφωνική γραμμή έχουμε έναν φίλο της εκπομπής από το κίνημα των αγανακτισμένων. Πρόκειται για τον Περικλή τον Δανόπουλο. Μας ακούς, Περικλή? Σας ακούω, καλησπέρα. Καλησπέρα. Για πες μας μια πρώτη εντύπωση από τις σημερινές συγκεντρώσεις. Τι έγινε και τι έχεις μάθει? Στο Σύνταγμα νομίζω ήταν μια πολύ μεστή, πολύ μεγάλη συγκέντρωση. Πόσους τους υπολογίζεις? Δεν είμαι και πολύ καλό στα νούμερα. Αλλά με το μάτι. Με το μάτι πρέπει να ήταν... Μιλάνε για 13-14 παραπάνω ήταν. Αν σκεφτούμε ότι από τις 6 ώρα ήδη μαζευόντουσαν, πρέπει να ήταν γύρω στις 6 πρέπει να ήταν 15 με 20.000 και μετά έρεε ο κόσμος. Έφευγε, ερχόντουσαν άλλοι, δηλαδή ήταν που λέγαμε σαν αστείο οι πρωινοί να φεύγουν. Ένα τέτοιο πράγμα, δηλαδή πρέπει να περάσανε γύρω στους 50.000 ανθρώπους. Εκεί το υπολογίζω και εγώ περίπου. Ναι. 9 η ώρα η θερμοκρασία ήταν πλην 2 βαθμοί, πλην 3. Ακριβώς. Εκείνη την ώρα μας στο Λεωνίδα παρέα. Εγώ πήγα 2 φορές. Συνήθως η δύναμη της πλατείας είναι εκεί γύρω στους 50.000 της κάτω πλατείας μαζί με τους δρόμους γύρω-γύρω. Ναι. Αραιά. Η Αμαλίας ήταν γεμάτη. Αλλά ήταν γεμάτη και Αμαλίας και η Όθωνος και η Βασιλέως Γεωργίου. Ακριβώς.
Και βέβαια και μπροστά στον άλλον στρατιώτη ήταν πολλοί κόσμος, δεν υπήρχαν κάγκελα. Και ανανεωνότανε. Ναι, Φεύγανε ναι, κάποιοι, ακριβώς. ερχόντουσαν άλλοι. Ναι, ναι. Ακριβώς. Αλήθεια, τα κάγκελα πώς έπεσαν, κανείς δεν έχει καταλάβει, γιατί ο Πανούσης άκουσα ότι δήλωσε ότι δεν έδωσε αυτός εντολή. Πώς εξαφανίστηκαν τα κάγκελα. Μήπως για να πέσει καγκελαρία. Δεν κατάλαβες. Συμβολικό. Τα φάγανε κάτι Πακιστανοί. Τα εξαφανίσαν. Εγώ είχα την αίσθηση ότι αμέσως μετά τις εκλογές μας περιμένανε. Γι' αυτό είχαν ανοίξει τα κάγκελα τώρα, γιατί μας περιμένανε. Θα δείξει. Τι βλέπεις τώρα όσον αφορά το λαϊκό κίνημα, τι θα πρέπει να κάνει, πόσο θα πρέπει να στηρίξει, και κριτικά πάντα την κυβέρνηση, και πόσο θα πρέπει να δημιουργήσει κάτι άλλο παραπέρα δηλαδή. Καλέ μου φίλε Λεωνίδα, θα σου πω, καταρχάς δεν τελειώσαμε σήμερα. Την Κυριακή έχουμε πάλι νέο κάλεσμα, πάλι πανευρωπαϊκό. Η αίσθησή μου είναι ότι ο κόσμος ο οποίος βγήκε είχε πολλά ερεθίσματα για τα οποία βγήκε. Καταρχάς ήταν ένα μικρό πανηγύρι, θα έλεγα. Ήταν ένα πανηγύρι ελευθερίας, ήταν ένα ξέσπασμα, γιατί είδα για πρώτη φορά, είδα ανθρώπους που δεν περίμενες να δεις, είδα νοικοκυρές, είδα οικογένειες με τα παιδιά τους. Ήταν μια αίσθηση ελευθερίας, μια αίσθηση να πρωτοφωνάξουμε για αυτήν την ελευθερία που μας έλειψε τόσο καιρό, μια αίσθηση να κοροϊδέψουμε όλους αυτούς που τόσο καιρό μας λιδωρούν και μας απειλούν. Τώρα, σε ό,τι αφορά το λαϊκό κίνημα, θαρώ ότι ύστερα από τέτοια τόσα χρόνια που περάσαμε, από την εποχή των αγανακτημένων μέχρι σήμερα, έχει οριμάσει ίσως ένα σκεπτικό, ειδικά στους ανθρώπους που ασχοληθήκαμε, ότι δεν μπορεί να τα αφήσουμε τα πράγματα πλέον να λειτουργούν ερήμην μας. Ναι, βεβαίως, θα στηρίξουμε κάθε προσπάθεια της κυβέρνησης, εφόσον αυτή η κυβέρνηση είναι για το λαό, εφόσον αυτή η κυβέρνηση ανταποκρίνεται στις προσδοκίες του λαού εντός και εκτός της χώρας. Και από εκεί και πέρα, όπως πες πάρα πολύ στα λόγια, θα είμαστε κριτικά απέναντι όταν χρειάζεται. Περικλή, Γιώργος Σαγνός, είδα και καλησπέρα. Υπήρχαν λίγα πάνω, αλλά ήταν ένα και ένα όλα. Ένα που μου άρεσε πάρα πολύ ήταν ένα που έγραφε: είδα ξανά τις αμυγδαλιές να ανθίζουν. Που σημαίνει ότι και πέρυσι ανθίζανε και πρόπερσι ανθίζανε, αλλά δεν τις έβλεπε ο άνθρωπος. Τώρα είχε μάτια να τις δει ότι ανθίσανε πάλι. Δηλαδή, κάτι, όχι μόνο αυτό, αλλά σήμερα έκανα μια, γυρνώντας την πλατεία γύρω-γύρω και βλέποντας τον κόσμο αυτόν, ο οποίος ήταν αυτοργανωμένος, χωρίς αστυνομικούς, χωρίς αντιπάλους, τεχνητούς αντιπάλους ή πραγματικούς αντιπάλους, χωρίς μπαχαλάκιδες. Αυτό που σκέφτηκα ήταν ότι αυτό ουσιαστικά το οποίο κρατούσε μια κυβέρνηση η οποία αποδείχθηκε ότι ήταν λαομύθιτη ήταν η αστυνομία και μόνο. Ναι, έτσι όπως το λες είναι. Αυτό φάνηκε από την αρχή, από τις 5 Μαΐου του 10. Ναι. Όταν χιλιάδες κόσμου φωνάζαν έξω από τη Βουλή και έγιναν οι πρώτες συγκρούσεις με τα ΜΑΤ και τα δακρυγόνα και όλα αυτά. 50 συγκρούσεις, καταστολή, δακρυγόνα, ένα μακελιό συνεχές για να σταθούν οι κυβερνήσεις αυτές των μνημονίων και των δανειακών συμβάσεων. Και το σημαντικότερο απ' όλα, δεν τολμούν να μπουν οι μπαχαλάκιδες. Ναι, δεν σκάνε μύτη εκείνοι οι οποίοι διαλύουν. Και ένα δεύτερο πράγμα το οποίο βγήκε από τα δελτία της αστυνομίας είναι ότι τις τελευταίες 3 εβδομάδες δεν είχαμε καμία αυτοκτονία. Και προεκλογικά ακόμα. Ναι. Και προεκλογικά δεν είχαμε καμία αυτοκτονία. Εγώ θα ήθελα απλά να σας μεταφέρω ένα κλίμα. Όχι πλέον σαν άνθρωπος που έχει κινηθεί στην πλατεία ή στα κινήματα. Από την καθημερινή μου εμπειρία, αν θέλετε, γιατί δουλεύω σε μια επιχείρηση λογιστική που έχουμε στην αναστροφή καθημερινή με ανθρώπους απλούς. Είναι η πρώτη φορά που δεν το περίμενα, που βλέπεις έναν κόσμο αποφασισμένο, έχει αλλάξει ακόμα και η ματιά του, που σου λέει ότι ας γίνεται να γίνει. Αν είναι να πτωχεύσουμε, θα πτωχεύσουμε, θα στηρίξουμε ένα τον άλλον. Αυτό δεν περίμενα το δω από ανθρώπους, επαγγελματίες, συνταξιούχους, από τους μπαροκαματιάδες. Επίσης, συγχωρέστε με λιγάκι να γίνω και λίγο κακός ή κακεντρεχής, δεν το θέλω, αλλά σήμερα στη δικιά μου σελίδα στο Facebook έγραψα κάτι. Επιτρέψτε μου να σας το μεταφέρω. Έγραψα ότι
αυτή η κοσμοσυρωήση μέσα στο Σύνταγμα ήταν απεικόνιζε το πνεύμα της ελευθερίας, της ανάγκης για δημοκρατία, της δίψας για ελευθερία, δημοκρατία, αλληλεγγύη. Και γράφω αμέσως από κάτω, κατάλαβες, Σταύρο Θεοδωράκη, αμφιβάλλω. Γιατί όλοι αυτοί που κατέβηκαν στην πλατεία δεν πληρώθηκαν. Αυτό να σου πω την αλήθεια μου, δεν με ευχαριστεί. Δεν με ευχαριστεί καθόλου να κάνω πολιτικές παρατηρήσεις. Είναι μια ώρα που σύσσωμος ο λαός, γιατί αυτοί που αυτοκτόνησαν δεν ήταν αριστεροί, ήταν δεξιοί, ήταν κεντρό, ήταν αριστεροί, ήταν όλοι. Αυτοί που υποφέραν και μείναν άνεργοι είναι από όλο το φάσμα του ελληνικού λαού. Δεν θέλω αυτή την ώρα να μπαίνω σε διαδικασίες, σε μια ώρα ενότητας και να κυνηγέμαι πίσω από τη φράση. Συμφωνώ και εγώ με τον Ανδρέα. Είναι μια ώρα δεν τέτοια. Βρεθήκαμε μια φορά στα τελευταία 45 χρόνια μια γροθιά ένας λαός. Είναι κάτι όμως που με τσιγκλάει να το πω. Γιατί είναι θέμα γενικότερης πολιτικής συμπεριφοράς. Η στάση του πρώην Πρωθυπουργού να μην σηκωθεί, να χαιρετήσει τον Αλέξη τον Τσίπρα στη Βουλή και να μην του παραδώσει το Μαξίμου. Αυτό δεν πρέπει να το ξεχάσει κανένας. Κανένας Έλληνας. Ούτε βέβαια από το ίδιο το κόμμα του. Δεν θέλω να πω τίποτα άλλο. Να σας κάνω μια ερώτηση. Δεν είναι θέμα δικό μας αυτή η συμπεριφορά. Είναι καθαρά θέμα ψυχίατρου. Ναι, ακριβώς. Το θέμα είναι ψυχιατρικό. Πρέπει να κληθεί ο Μανώλης ο Μιλονάκης και να κάνει και μια εξέταση. Να ξέρουμε πού βρισκόμαστε. Ναι, ίσως είναι διαταραγμένη πλέον η προσωπικότητα αυτή. Εμένα η αναφορά μου αυτή, και είπαμε, αν έγινε κακεντρεχής, το ομολόγησα από την αρχή. Ήταν στο εξής. Όχι, δεν ήσουν κακεντρεχής. Εντάξει, είπες κάτι το οποίο το ακούσαμε σήμερα άλλες 40-50 φορές. Και αυτές οι ώρες έχουν μεγαλείο. Δεν ξέρω τι μου ξημερώνει μετά από μια εβδομάδα. Εάν θα πάω δηλαδή στα ATM και αν θα βγουν χρήματα, ή αν θα θελήσει να κάνει εισαγωγή κάποιος απ' έξω και θα βγουν οι ασφαλιστικοί οργανισμοί να του πούνε δεν υπάρχει δυνατότητα. Αν έχεις cash, κάνε τι είναι. Όλα αυτά τα πράγματα ανήκουν στον κόσμο των γεγονότων, τα οποία μπορεί και να συμβούν. Σημασία έχει ένα πράγμα. Ότι αυτή τη στιγμή ένας λαός είμαστε μία γροθιά. Δεμένοι πίσω από μια παρέα παιδιών 38-40 χρονών που είναι παιδιά μας όλα αυτά και τα οποία αποδεικνύουν ότι, συγγνώμη για την έκφραση, έχουν πολύ πιο βαριά ούμπανα από εμάς. 40 χρόνια εμείς το χάσαμε το παιχνίδι. Παίξαμε το χειρότερο παιχνίδι. Όλοι. Και κόκκινη και μαύρη και κίτρινη και πράσινη και μπλε. Το παιχνίδι του οικονομισμού. Της κάρκα κατανάλωσης. Και δεν βαριέσαι αδερφέ. Πρώτη φορά σαν λαός ενηλικιωνόμαστε. Άρα λοιπόν είμαστε έτοιμοι να αντιμετωπίσουμε το αύριο όποιο και να είναι. Εάν αυτό το ξέρουν οι απέναντι, τότε θα δεις ότι όλα αλλάζουν. Και φαίνεται ότι το διαισθάνονται. Το καταλαβαίνουν. Γι' αυτό και μας υποδέχθηκε ένας πλανήτης με τέτοια βαθιά ανάσα. Σαν μια ελπίδα στη βαριά δικτατορία των αγορών. Στη βαριά δικτατορία των Σάιλοκ. Των τεράτων τα οποία ζουν από το αίμα μας. Ενός πλανήτη ολόκληρου. Κύριε Μαδαράκη, μου επιτρέπετε. Η αναφορά μου, παραλαμβάνω τρίτη φορά ότι μπορεί να είναι κακεντρεχής, έχει να κάνει με ένα σύνθημα το οποίο λέει, και το είπαμε πολλές φορές, ότι αυτοί μιλάνε για κέρδη και ζημιές, εμείς μιλάμε για ανθρώπινες ζωές. Περικλή, να σου πω και κάτι, Γιώργος Τσαγκρινός. Μεγάλη κουβέντα αυτή. Βρεθήκαμε με 5-6 φιλαράκια, όλοι οι εργένιδες, ανήπαντροι, 50-60άριδες. Και τι κάναμε? Είπαμε, θα ζητήσουμε από κανένα αδερφό ξάδερφο μπακούρια που μπακούρια. Λοιπόν, τι κάναμε? Ό,τι χρωστάμε στην εφορία, άλλος 500, άλλα 400, βάλαμε τσόντα ένα, τσόντα άλλο και θα πάμε να τα δώσουμε μονοκού και μετά θα τα ξοφλήσουμε στα αδερφοξάδερφα. Για να έχει πατρίδα, δεν θα πάμε, είπε, γιατί λένε 200 δόσεις. Τίποτα, όλα
με δανεικά και μετά σιγά σιγά θα δίνουμε στα αδέρφια και στα ξαδέρφια. Και μαζέψαμε και είμαστε έτοιμοι ένας αύριο να πάμε να δώσουμε. Νομίζω ότι ήδη ο λαός έχει αυτό το φιλότιμο. Αυτή είναι η Ελλάδα που δεν το καταλαβαίνω. Έχω ζήσει τη μισή μου ζωή στην Ολλανδία και γνωρίζω ο Ολλανδικός λαός είναι καταπληκτικός λαός. Καμία σχέση με άλλες γύρω χώρες. Θέλω όμως να πω ότι αυτή την ομορφιά την ελληνική του να πας και να πεις σήμερα κερνάω τα φιλαράκια μου όλο το τραπέζι, αν το κάνεις στην Ολλανδία και είσαι Ολλανδός θα νομίζουν ότι τρελάθηκες, διότι έχει ο καθένας το δικό του το 50-50. Συμφωνώ απολύτως μαζί σας. Εγώ θα πω το εξής, ότι εγώ θεωρώ ότι σήμερα ο ελληνικός λαός με την απλότητά του δίδαξε για μια ακόμη φορά πολιτισμό, πολιτικό πολιτισμό, απλό πολιτισμό, πες το πώς θέλετε, σε αντιπαράθεση, αντιδιαστολή, και μάλιστα ξύπνησε και μια Ευρώπη η οποία αντί να μένει, αν θέλετε, αντί να επιδιώκει να ξαναβγάλει στη ζωή της τις αρχές του διαφωτισμού, αντί να έχει τον Τιντερό, τον Μοντεσκέ, τον Βολτέρο, τον Ρουσό, έχει αυτή τη στιγμή σαν προτάγματα την κερδοφορία της Γερμανίας. Εμείς τουλάχιστον σήμερα δεν σκεφτήκαμε ούτε μια στιγμή την τσέπη μας, όπως είπε ο κ. Μαζαράκης, το αν θα υπάρχουν λεφτά στα ATM την επόμενη εβδομάδα, τίποτα. Είμαστε μια γροθιά, είχαμε τα τραγούδια μας, είπαμε το Θοδωράκι, είπαμε το Ξυλούρι. Ήταν, σας λέω και πάλι, ένα γλέντι δημοκρατίας, εγώ έτσι μπορώ να το χαρακτηρίσω. Άγρε Περικλή, τι να τον κάνω τον Τιντερό και τον Μοντεσκέ, αγάπη μου. Δώσ' μου τον Αριστοτέλη, άπλωσέ μου τον Πλάτωνα, δώ μου και πάλι τη δύναμη. Θυμάσαι τι είχε γράψει εκείνος ο μεγάλος Γερμανός νομπελίστας, ο ποιητής, ο Γκίτερ Γκάς. Τι έγραψε. Φανταστικό κείμενο. Μας δώσατε το φως, σταθήκαμε όρθιοι, ανακαλύψαμε τι είπα να πει άνθρωπος και μας παρατήσατε. Γι' αυτό και σας μισούμε. Τώρα στο μεγάλο σκοτάδι που ζούμε, μετά από το Μοντεσκέ, τον Τιντερό, όλους αυτούς, γιατί δεν μας δίνετε και πάλι φως? Από εσάς περιμένουμε το φως. Και ο Σέμπλε που αγαπάει τον Γκέτε, πρέπει να πούμε ότι είναι ένας Έλληνας που γεννήθηκε στη Γερμανία ο Γκέτε. Τι θα ήταν ο Γκέτε όχι μόνο χωρίς τον Πλάτωνα, τι θα ήταν χωρίς τον Πλωτίνο, χωρίς τον Πρόκλο, και ακόμη περισσότερο τι θα ήταν χωρίς τον Πλήθωνα, τον Γεμιστό και τον Βυσαρίωνα. Δεν θα υπήρχε Γκέτε. Θέλω λοιπόν να πω ότι όπως και να το κάνουμε, οι δυνάμεις μπορεί να είναι ισχυρές όταν έχουν το χρήμα, αλλά είναι ισχυρές και όταν έχουν τον πολιτισμό. Και ξαναλέω, η Ελλάδα είναι μάνα του πολιτισμού της Ευρώπης. Και για πρώτη φορά ακούσαμε στη Βουλή για πολιτισμό, και ίσως εδώ θα πρέπει να βάλουμε το απόσπασμα από τον ομιλία του Κώστα του Ζουράη. Εδώ θα Μ' άρεσε όμως και η τοποθέτηση του Υφυπουργού Πολιτισμού. Για πρώτη φορά χρησιμοποίησε έναν όρο, τον οποίο τον θεωρώ ότι είναι λέξη κλειδί. Η σημαντικότερη παραγωγική δύναμη στην Ελλάδα, αφού μιλάμε για ανάπτυξη, είναι ο πολιτισμός. Το σημαντικότερο κομμάτι της ανάπτυξης για το αύριο είναι η παραγωγική δύναμη, η οποία εκφράζεται βέβαια και σε οικονομικά αποτελέσματα, που λέγεται πολιτισμός. Να είναι καλά ο άνθρωπος. Είπε κάτι που με τρώγαν τα σκότια μου 40 χρόνια. Λοιπόν, αγαπημένοι μας φίλε, καταρχάς θα ήθελα να σας καλέσω και τους τρεις την Κυριακή. μην κάνεις κανασίωση σε ταβέρνα, γιατί πρόκειται για όχι κάτω, στο κρύο, σύνταγμα. Δεν θα έχει τόσο κρύο, πιστεύω. Όχι, ναι, σύνταγμα. Είναι πανευρωπαϊκό το καλέσμα, έως και παγκόσμιο θα μπορούσα να πω. Εκεί θα είμαστε όλοι. Εκεί θα είμαστε, Περικλή, τι ώρα? Από τις 6 και μετά. Μάλιστα. Ευελπιστώ ότι θα έχουμε μια μικροφωνική. Ο Λεωνίδας ξέρει που θα μας βρει. Θα χαρώ πάρα πολύ να σας δω και να ανάγκη να πείτε και 5 κουβέντες. Πολύ θα χαρούμε. Κυριακή λοιπόν, Κυριακή είναι. Μπράβο. Να είσαι καλά. Να είσαι καλά, καλή νύχτα, παιδί. Καλή νύχτα σε όλους. Σας ευχαριστώ πολύ. Για χαρά. Yeah. Λοιπόν, ας ακούσουμε το Ζουράδι. Τα σέβη. Κυρίες και κύριοι,
Βουλευτέ και βουλευτέ, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι και συνάδελφοι. Υπάρχει καιρός του λέγειν, υπάρχει καιρός του αντιλέγειν, υπάρχει καιρός του ψέγειν. Σήμερα για μένα θα είναι ο καιρός του υμνήν. Ένων, έπαινων του υμνήν την ηλιαδορομιοσύνη. Κυρίες βουλευτέ και κύριοι βουλευτέ, έρχομαι από μακριά. Οι συλλέκτριες των κρόκων της θύρας έρχονται δίπλα μου και παγεμένες δίπλα με τον βόρειο των άνεμου οι μυροφόρες με την χρυσή των αγγέλων αντανάκλαση. Και επειδή, κύριοι βουλευτέ και κύριες βουλευτές, οι βουλευτίνες, οι σύντροφοι, οι συντρόφισσες, κύριοι και κυρίες, επειδή σήμερα, αύριο, παραπέρα, αυτές τις μέρες, όπως πάντοτε, αήποτε και συνεχώς, θα βυσοδομούν πάλι η κουστοδία των δισεβών Βρυξελών και εκείνος ο αρχέκακος όφης ο Αλεμανός. Και αυτό ακριβώς θα πρέπει να ξαναγυρίσουμε στον καθημάς τρόπον. Ποιος είναι ο τρόπος μας? Αυτός. Πάσαν γην και θάλασσαν εσβατών τη μετέρα τόλμη καταναγκάσαντες γενέστε μνημεία αίδια καλώνται και κακόν συγκατοικήσαντες. Και επειδή θα επανέλθουν πάλι οι δισεβείς και οι άλλοι Αλεμανοί και ως αρχέκακος όφης, εμείς ξέρουμε ότι θα συμπαραταχθούμε, θα συμπορευθούμε, θα συμπολεμήσουμε τη υπερμάχο στρατηγό που έχει στα μάτια της ψηφιδωτό τον καημό της Ρωμιοσύνης. Και βεβαίως εμείς διδάξαμε στην οικουμένη, εμείς διδάξαμε πάντοτε, εσαί και αήποτε και ξανά, ότι σε αυτόν εδώ τον υπεράχρονο, τον χρονικός υπεράχρονο τόπον, σε αυτόν τον τόπον, στην κορυφή του Ομήρου και στο ακροθήνιον του Ολύμπου, εμείς οι Ολύμπιοι διδάξαμε εδώ ότι η έρης γίνεται έρος. Ναι, η έρης γίνεται έρος ελευθερίας. Και φυσικά ξέρουμε πολύ καλά ότι ξεκινούμε όπως πάντα εδώ και 3.000 ηττημένοι, αλλά ως ηττημένοι είμαστε αυτοί οι οποίοι θα ξαναδώσουμε σε αυτόν τον πλανήτη των πεπλανημένων πλανητών και των πλανήτων, θα δώσουμε την καθημάς καθεστική πολιτεία. Και ποια είναι η καθημάς καθεστική πολιτεία? Μία και μόνη. Σε τούτα εδώ τα μάρμαρα κακιά σκουριά δεν πιάνει.